Τι να πρωτοαρχίσουμε, τι να πρωτοπούμε. Καταρχήν πάλι ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους σας. Πολλά τηλεφωνήματα, εκατοντάδες γράμματα κλπ. Να μην λέμε πάντα τα ίδια. Σχετικά με την εκπομπή μας της προηγούμενης. Με τον κύριο Γεώργιο Βλάχο. Δημόσια απάντηση σε έναν πρώην υπουργό. Μου τηλεφωνήσατε, σας άκουσα και σας είπα θα σας απαντήσω δημόσια. Και σας απαντώ, κύριε Υπουργέ, κύριε πρώην Υπουργέ. Και για να ξεκαθαρίσουμε τα πράγματα, δεν σημαίνει πρώην υπουργός αναγκαστικά υπουργός της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας. Το ξεκαθαρίζω. Ένας πρώην υπουργός, μας θύμισε ο άνθρωπος με το τηλεφώνημά του και του υποσχέθηκα να τον απαντήσω δημόσια. Λοιπόν, κοιτάξτε κύριε Υπουργέ και για τους τηλεθεατές μας. Βέβαια την ημέρα εκείνη είχαμε, όπως είπατε και δεν το παρακολουθήσατε και κάπως δικαιολογηθήκατε ότι παρακολουθήσατε την εκπομπή της ΕΤΕΝΑ με την κυρία Λιάνη ως καλεσμένη. Όπως είπατε παρακολουθούσε όλη η Ελλάδα κλπ. Δεν χρειάστηκε να μας το πείτε αυτό. Είναι γνωστό ότι έτσι θα γινόταν και ότι ο κόσμος είχε ένα ενδιαφέρον να δει τη σύζυγο του Πρωθυπουργού, να την ακούσει κλπ. Αυτό δεν είναι κακό. Εμείς έχουμε πάρει θέση στο ζήτημα από την εκπομπή αυτή, έχουμε ξεκαθαρίσει τη θέση μας και επειδή το αναφέρουμε και απόψε, είναι δύο θέματα. Υπάρχει μία πλευρά που λέει που είναι εναντίον της κυρίας Λιάνη και μάλιστα με υβριστικό τρόπο. Αυτή η πλευρά μπορεί να αγνοήσει την κυρία Λιάνη. Δεν νομίζω ότι κανείς την υποχρεώνει την πλευρά αυτή να διαβάζει ή ότι έχει σχετικό ή να βλέπει ό,τι σχετικό με την κυρία Λιάνη. Υπάρχει άλλη πλευρά η οποία λέει η κυρία Λιάνη δικαίως μπορεί να πολιτευθεί. Καθένας από εμάς έχει το δικαίωμα να πολιτευθεί. Και βεβαίως ο κόσμος, εάν θελήσει να ψηφίσει ή όχι, είναι δικό του θέμα. Η παρένθεση για το Συμβούλιο Επικρατείας, για το, πώς το λένε, το ψηφοδέλτιο επικρατείας. Έχουμε πει δηλώσει ότι είναι μία σταγόνα δικτατορίας μέσα στο δημοκρατικό πολίτευμα. Πουθενά στον κόσμο δεν υπάρχουν τέτοια ψηφοδέλτια. Δηλαδή που να νοθεύουν τη βούληση του λαού. Είπαμε ότι κατά τη γνώμη μας το ψηφοδέλτιο επικρατείας πρέπει να καταργηθεί. Είναι και ξαναλέμε σταγόνα δικτατορίας μέσα στο δημοκρατικό πολίτευμα. Δεν μπορεί δηλαδή ο κάθε αρχηγός κόμματος να ρυθμίζει πώς θα εκλέγονται μερικά πρόσωπα δικά του βουλευτές χωρίς τη θέληση του λαού. Το κλείνουμε γι' αυτό. Αναφορά σε αυτό, ναι, θα ήταν ένα μέτρο αντιδημοκρατικό αν γινότανε. Στην υποψηφιότητα όμως, όπως και ο κύριος Γιαννόπουλος είπε και άλλοι πολλοί άνθρωποι του ΠΑΣΟΚ έχουν αντιρρήσεις, νομίζω ότι είναι εσωτερική τους υπόθεση, ας τα βρουν μέσα στο ΠΑΣΟΚ αυτά. Κλειστές οι πόρτες και αν μπορούν, έχουν δηλαδή τη δύναμη, να απαντήσουν, να σχολιάσουν, να επιτεθούν, αν έχουν αντιρρήσεις. Τώρα, δημόσια εδώ και εκεί δηλώσεις δεν νομίζω ότι έχει νόημα. Στο Μαντρί ξεκαθαρίστε την κατάσταση. Όχι σε εμάς, εμείς οι υπόλοιποι δεν έχουμε καμία συμμετοχή, δική σας υπόθεση είναι. Δηλαδή εννοώ ποιοι. Ο λαός, ο υπόλοιπος, οι τηλεθεατές του ΧΑΙ, εμείς εδώ και όλοι. Ξαναλέω πάλι τη θέση μας για να μην παρεξηγηθώ. Μιλάτε και περί οικογενειοκρατίας. Πού δεν την είδατε την οικογενειοκρατία? Άλλο ερώτημα δικό μου. Τώρα, πιο πριν. Προχωρούμε. Πρόσωπα δηλαδή του οικογενειακού περιβάλλοντος, τα οποία προβάλλονται σε θέσεις βουλευτών, υπουργών κλπ. Αυτό κάποτε θα το κατανοήσουν οι πολιτικοί μας, ελπίζω, και θα το διορθώσουν. Λοιπόν, για τον κύριο Βλάχο. Ο κύριος Βλάχος ήταν Γενικός Γραμματέας στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας. Κύριε πρώην Υπουργέ. Απορώ πως δεν τον γνωρίζετε. Αν δεν απατώμε, ήταν σύμβουλος από τα μεγάλα κεφάλια, όπως λέμε, να το πω λίγο λαϊκά,
του Συνδέσμου Ελληνικών Βιομηχανιών, όπως έχει διορθωθεί από το Ελλήνων Βιομηχάνων. Από όσο ξέρω, θεωρείται αυθεντία σε θέματα που έχουν σχέση με την κοινότητα. Και από όσο ξέρω επίσης, η Νέα Δημοκρατία τον χρησιμοποίησε στην Γενική Γραμματεία του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας και υπήρξε ο εισηγητής των προτάσεων για το δεύτερο πακέτο Ντελόρ. Και επίσης υπήρξε ο εισηγητής για τα μεγάλα έργα. Πολύ μεγάλο πόστο, πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη της κυβέρνησης Μητσοτάκη, νομίζω, προς το πρόσωπό του. Από πληροφορίες που έχουμε, ο κ. Βλάχος χαίρεται τις εκτιμήσεις όλου του πολιτικού και οικονομικών παραγόντων του τόπου και του πολιτικού κόσμου. Ναι, πράγματι ήρθε εδώ. Δικαιολογηθήκατε γιατί δεν παρακολουθήσατε την εκπομπή. Ήταν μια εκπομπή βόμβα, πράγματι. Και αυτή θα μεταδοθεί την Κυριακή το βράδυ στις 10.30. Την Κυριακή που μας έρχεται. Τρεις κουβέντες πάλι ακόμα γι' αυτό. Είπε ο κύριος Βλάχος, φέρνοντας εδώ τη σύμβαση με τη Χόχτιθ, ότι η Χόχτιθ δεν θα βάλει μία δραχμή για το αεροδρόμιο, ούτε μία δραχμή, το ξαναλέω, απλώς θα παίρνει. Το απέδειξε και όταν την Κυριακή τον ακούσετε θα το διαπιστώσετε. Εξηγεί τους λόγους και πώς και τι. Μία, όπως την είπε, απειοκιοκρατικού τύπου σύμβαση, από τις χειρότερες που έχουν υπογραφεί ποτέ. Και βεβαίως, κύριε πρώην Υπουργέ, χλιαρά νομίζω αντέδρασε η αντιπολίτευση και όλα τα άλλα κόμματα, γιατί αν είχαν επιμείνει, η σύμβαση αυτή δεν θα έχει υπογραφεί. Ονοονοήτο. Αν ρωτάτε τη θέση μας, θα προτιμούσαμε να την πάρει τη σύμβαση ο κύριος Μπόμπολας, ο κύριος Κόκαλης, ο κύριος Βαρδινογιάννης, ο κύριος Σαραντόπουλος, ποιοι είναι αυτοί όλοι που έχουν τις μεγάλες τεχνικές εταιρείες, παρά η Χόχτιθ. Και αν, όπως αποδείχθηκε βέβαια, η σύμβαση είναι έτσι όπως είναι, ο σταθμός αυτός δεν θα το εγκαταλείψει το θέμα, θα επιμείνει πάνω σε αυτό μέχρι τέλους, με δύο στόχους. Εάν μένει το αεροδρόμιο μεταφερθεί στη Θεσσαλονίκη, εκεί που οι Τούρκοι ετοιμάζουν στην Κωνσταντινούπολη ένα τεράστιο αεροδρόμιο για τον άξονα που έρχεται από τις 6 Τίγρεις της Απανατολής, Ιαπωνία, Ινδονησία, Κίνα, Χονγκ Κονγκ, να μην τις μνημονεύολες τώρα, οι οποίες ετοιμάζονται για τη μεγάλη επίθεση την οικονομική, την τελική στην Ευρώπη, κρατώντας τα χαρτιά τις εταιρείες τους στις έδρες και μοιράζοντας στην υπόλοιπη Δύση τα εργοστάσια κατά τμήματα μικρά. Είναι νέα. Το νέο ιαπωνικό μοντέλο οικονομικό, το οποίο επίσης αναπτύξαμε εδώ σε μια εκπομπή την περασμένη Παρασκευή με τον κύριο Πετυχάκη, θα τα ξαναπούμε την ερχόμενη Παρασκευή, αύριο δηλαδή, με θέμα και την Τουρκία αύριο, πάρα πολύ ωραία θέματα, σπουδαία. Είπαμε λοιπόν ότι εθνική μειοδοσία το ότι δεν κατασκευάζεται η Εγνατία Οδός. Ήταν το πρώτο μεγάλο έργο που πρέπει να γίνει μαζί με το πολύ μεγάλο αεροδρόμιο στη Θεσσαλονίκη. Εδώ γίνονται αντίθετα τα πράγματα. Δεν παίζει κανένα ρόλο το αεροδρόμιο στην Αθήνα και εδώ που γίνεται, όπως αποδείχθηκε. Με όσα είπαν οι 6 Τίγρεις της Απανατολής, πού θέλουν να φτάσουν και πώς θέλουν να μοιράσουν βόρεια κοινότητα, Βαλκάνια, Αφρική και από εκεί και πέρα στην υπόλοιπη περιοχή του κόσμου τα προϊόντα τους. Είχαμε όλο το πρόγραμμα εδώ μετά από αυτή τη μεγάλη διάσκεψη που έγινε στο Τόκιο. Αλλά ποιος τα ακούει αυτά, θα καταλαβαίνει. Αν πείτε τώρα τι λέει, ψηλά γράμματα. Τέλος πάντων, θα πούμε και απόψε κάτι βόμβες, θα πετάξουμε και απόψε κάτι βόμβες φοβερές με τον κύριο Σοφιανόπουλο, το φίλο μου που είναι δίπλα μου. Λένε πολλά. Προχωρούμε. Λοιπόν, η υπόθεση της Χόχτιθ, για να τελειώνουμε, όπως αποδείχθηκε και την Κυριακή το βράδυ στις 10.30, θα το ξανακούσετε, η Χόχτιθ δεν έδωσε μια δραχμή από την τσέπη της, δεν έβγαλε μια δραχμή. Αντίθετα, παίρνει και θα παίρνει. Είπαμε ότι προτιμούμε να την είχαν πάρει τη σύμβαση, έστω και έτσι, ελληνικές εταιρείες. Και ακόμα είπαμε και ρωτάμε τώρα, μια απόδειξη έτσι, αν θέλετε, η Χόχτιθ έχει υπογραφεί η σύμβαση, δεν έχει βάλει ακόμα μπροστά. Γιατί περιμένει τέλος Δεκεμβρίου που θα πάρει τα λεφτά από την κοινότητα, θα πάρει την προκαταβολή και θα αρχίσει να δουλεύει. Πράγματα για γέλια, τουλάχιστον
με τα στοιχεία τα οποία είναι αδιάστατα και τα οποία εκθέσαμε εδώ σε μια μισή ώρα, δύο ώρες εκπομπής, είναι φοβερά. Είναι να τρελαίνεται κανείς, να τρελαίνεται πραγματικά. Όσον αφορά και τον αρμόδιο υπουργό, τον κύριο Λαγιώτη, πρόθεση στο θέμα, πρέπει να πούμε απόψε δημόσια ότι ξέρουμε πόσο είχε αντίθετη άποψη. Έχουμε πληροφορηθεί πόσο πολέμησε αυτή τη σύμβαση, πόσο δεν την ήθελε. Θυμάστε στις εφημερίδες που καθυστερούσε και του λέγανε καθυστερείς, και είχε μάλιστα και ο πρωθυπουργός αγωνία και κάποιες δηλώσεις εδώ και εκεί, δεν ξέρω αυτά αν τα θυμάστε. Στις εφημερίδες εγγραφή, ο υπουργός καθυστερεί, του πέσαν όλοι απάνω. Τι να κάνει ο άνθρωπος, δεν τον δικαιολογώ γι' αυτό βέβαια. Τέλος πάντων, μια άλλη ιστορία. Ελπίζω να μιλήσει κάποτε και γι' αυτό, αν θέλει να μιλήσει, γιατί μιλάει σαν τη σφίγγα. Δεν μιλάει ποτέ. Προχωρούμε. Κλείσαμε, κύριε Υπουργέ, κύριε Πρώην Υπουργέ, την απάντησή μας. Δυστυχώς έτσι είναι. Η Χόκτιφ δεν βάζει μία δραχμή και εισπράττει, τι να σας πω. Την Κυριακή του βράδυ θα τα μάθετε. Αξίζει τον κόπο. Τώρα, είχαμε ξεκινήσει μια συζήτηση με τον κύριο Σοφιανόπουλο στο τακτικό μας ραντεβού της Πέμπτης, πάντοτε ζητώντας από τον κύριο Σοφιανόπουλο στοιχεία αδιάσυστα. Χαίρετε. Και μπαίνουμε στο τυρί και μπαίνουμε με στοιχεία και στο γάλα. Λέμε λοιπόν πόλεμο ανηλαίει εναντίον των Ολλανδικών εταιριών που παράγουν γάλα και φέρνουν εδώ από τα αγροκτήματα αρόζα, τα ανύπαρκτα στην Ολλανδία, να φέρουμε να πιούμε το γάλα του κυρίου Φιλίππου, πώς λέγεται, Φιλίππου Ιφάγε. Φιλίππου Φάγε, Δασκαλόπουλος Δέλτα, Άστη, Αγνό. Πώς είναι το άλλο, η πυροτική γαλακτοκομεία, πώς τη λένε αυτή. Ο κύριος Σοφιανόπουλος, χημικός, μεγάλη προσωπικότητα στο χώρο του, με πολλά εύσημα και παράσημα, αν και μερικοί προσπαθούν να του πετάξουν λάσπη, εμείς είμαστε επιφυλακτικοί, ελέγξαμε. Εγώ δεν γνώριζα τον κύριο Σοφιανόπουλο, γνώριζα τον αδερφό του, πολλά χρόνια πίσω. Ελέγξαμε τα πάντα για λογαριασμό των τηλεθεατών του High TV και ζητάμε συγγνώμη τον κύριο Σοφιανόπουλο, γιατί αυτά τα λέμε δημόσια, εμείς μόνο έτσι μπορούμε να συζητάμε. Διαπιστώσαμε ότι όλα αυτά που μας είπε ήταν απολύτως ακριβή, γιατί πάντοτε θέλουμε στοιχεία να μας φέρει και μας τα φέρει ο άνθρωπος. Και όσο αυτό συμβαίνει, εμείς θα συνεχίσουμε τη συζήτηση μαζί του και τις αποκαλύψεις. Βέβαια, η απόδειξη για το ότι όλα αυτά είναι απολύτως ακριβή έρχεται με το ότι κανείς δεν τόλμησε, παρόλο που προκαλέσαμε πολλούς, να έρθουν σε αυτό το τραπέζι να καθίσει. Και όπως είπε ο κύριος Σοφιανόπουλος, δεν τόλμησε κανείς να τον μηνύσει για όλα αυτά που είπε. Θα ήταν ωραίο να γίνει κάτι τέτοιο, αλλά καθώς καταλαβαίνετε, δεν γίνεται για τον απλούστατο λόγο ότι ποιος θα τολμήσει με όλα αυτά τα στοιχεία που υπάρχουν να φτάσει στην ελληνική δικαιοσύνη. Θα είναι χειρότερο για αυτούς, θα γίνει μεγαλύτερο νταβαντούρι. Και επομένως σιωπούν, λένε θα πούν, πότε θα πούν, να σκάσουν. Όσον αφορά για τον πόλεμο εναντίον του High TV με το μπλοκάρισμα των τηλεφώνων αφού προαναγγείλαμε την εκπομπή αυτή για τη Χόκτιφ και για μερικές άλλες παρεμβολές οι οποίες μας έγιναν εκείνο το βράδυ, μόνο είχαμε προαναγγείλει τι θα λέει η εκπομπή από το πρωί, ας πούμε για μια ακόμη φορά ήταν ένα τυχαίο γεγονός. Απλώς για τους ίδιους τηλεθεατές να γνωρίζουν. Στο θέμα του γάλακτος, είπε ο κ. Σοφιανόπουλος ότι το γάλα είναι αποστηρωμένο, σημαίνει το γάλα στα σιδερένια κουτάκια, όπου όταν αποστηρώνεται το γάλα οι βιταμίνες πετάνε απάνω και οι βιομηχανίες, αυτές οι περιβόητες οι Ολλανδικές, τραβάνε μία ένεση στο κάθε σιδερένιο κουτί, θα δείτε έχει μία τρύπα και του ξαναδίνουν μέσα τις βιταμίνες. Και όχι πάντα, και όχι πάντα. Και όχι πάντα. Τελευταίο σίδερο δεν το κάνουμε, είναι ακριβό, είναι δύσκολο. Αλλά το γάλα, το παστεριωμένο, όχι το αποστηρωμένο που είναι στα σιδερένια κουτάκια, το παστεριωμένο, το δικό μας. Φάγε, να πετρέμε πάλι. Δέλτα, Αγνό, Μευγάλ. Μην ξεχάσουμε κανένα. Είναι. Όλα αυτά. Τα γάλα τα παστεριωμένα έχουν τις βιταμίνες μέσα όλες, δεν τους λείπει τίποτα. Προτιμάτε λοιπόν, πείτε και στους συμπατριώτες μας, γάλα ελληνικό και όχι ολλανδικό,
πόλεμο εναντίον των Ολλανδικών προϊόντων. Πόλεμο όσο αντέχετε, για να μπορούμε να σταθούμε στα πόδια μας. Το θέμα είναι για πόσο ακόμη. Το τυρί. Το τυρί. Και να περάσουμε και σε αυτή την ποσόστοση. Πριν προχωρήσουμε για το τυρί, κύριο Χούντα, που εδώ θα δώσω. Κυρίες και κύριοι, εδώ είναι το κυριακάτικο βήμα της Κυριακής, της Τερασδέας. Έχουμε πει πολλές φορές, κύριο Χούντα, εδώ, ότι η κοινή αγορά είναι ένα πράγμα το οποίο, εν πάση περιπτώσει, δεν καταλαβαίνω πώς βοηθάει την Ελλάδα. Αλλά ένα άλλο πράγμα το οποίο προσεπάθησα να βγάλω άκρη είναι πώς λειτουργεί αυτή η κοινή αγορά. Με τι κριτήρια. Διότι υποτίθεται ότι πρέπει να είναι κριτήρια αριθμητικά. Διότι χωρίς αριθμούς δεν βγάζεις άκρη. Και τα αριθμητικά κριτήρια κρίνονται βάσει του αριθμού των κατοίκων κάθε χώρας. Η δημοκρατία λέει ότι το 51 κάνει κουμάντο και ούτω καθεξής. Εδώ λοιπόν, κυρίες και κύριοι, το κυριακάτικο βήμα έχει μια ολόκληρη υπόθεση εδώ. Η ελληνική γεωργία είναι ευρωπαϊκή. Ωραίοι τίτλοι για να λέμε παχές κουβέντες. Αλλά ποσόστοση του γάλακτος. Ρηγμένη η Ελλάδα στο αγελαδινό. Και επειδή δεν θέλω να σας μπλέξουμε πάρα πολλά, θα σας διαβάσω τη στήλη όπου εμφανίζεται κατά άτομο, κατά κεφαλή, δηλαδή η ποσόστοση που έχει πάρει κάθε χώρα. Το Βέλγιο λοιπόν μαζί με το Λουξεμβούργο, διότι το Λουξεμβούργο μπαστιτός δεν είναι χώρα, έχει πάρει 309 κιλά, δηλαδή κάθε κάτοικος 309 κιλά. Η Δανία έχει πάρει 865 κιλά ανακάτοικο. Η Γερμανία έχει πάρει 348 κιλά κατά κάτοικο. Η Ελλάδα σκίζει τελευταία και καταϊδρωμένη με 61 κιλά κατά κάτοικο. Η Ισπανία που είναι δεύτερη, προτελευταία από την Ελλάδα, είναι με 133 κιλά κατά κάτοικο. Δηλαδή δύο φορές και παραπάνω κατά κάτοικο έχει πάρει η Ισπανία ποσόστοση γάλακτος. Η Γαλλία έχει πάρει 413 κιλά. Η Ιρλανδία έχει πάρει 1487 κιλά. 1,5 τόνο δηλαδή. Η Ελλάδα έχει πάρει 61 κιλά κατά κάτοικο και η Ιρλανδία έχει πάρει 1,5 τόνο. Η Ιταλία έχει πάρει 160 κιλά. Η Ολλανδία 731 κιλά. Η Πορτογαλία 192 κιλά. Και επειδή εδώ, κυρίες και κύριοι, υπάρχει κάποια ομοιότης. Ο πληθυσμός της Ελλάδας είναι 10.200.000, η Πορτογαλία είναι 9.800 κάτι τέτοιο. Περίπου τα ίδια. Η Πορτογαλία μπήκε μετά από την Ελλάδα μέσα. Υπάρχει το δικαιολογητικό, το οποίο υποβόσκει, ότι ξέρεις, όταν μπήκε η Ελλάδα στην κοινή αγορά, οι άλλοι είχαν εδώ, ήδη είχαν μοιράσει το γάλα, οπότε δεν περίσσευε για την Ελλάδα και πολύ. Γι' αυτό πήραμε λίγο. Αλλά η Πορτογαλία, η οποία μπήκε χρόνια μετά την Ελλάδα και έχει τον ίδιο αριθμό πληθυσμού, επήρε 1.895.000 τόνους ποσόστοση και η Ελλάδα πήρε 626.000 τόνους. Το οποίο σημαίνει κατά κεφαλή η Ελλάδα 61 κιλά και η Πορτογαλία κατά κεφαλή 192 κιλά. 3.618, τρεις φορές και πήρε η Πορτογαλία ποσόστοση από ό,τι πήρε η Ελλάδα. Και τελειώνει. Το Ηνωμένο Βασίλειο έχει πάρει 246 κιλά. Και τίθεται τώρα το μέγα ερώτημα. Πώς διάολο γίνεται εμείς οι Έλληνες να έχουμε πάρει, αφού ήμασταν και χρόνια πριν την Πορτογαλία ή στην κοινή αγορά, να έχουμε πάρει ποσόστοση τρεις φορές λιγότερο της κοινής αγοράς. Τώρα, κυρίες και κύριοι, το θέμα αυτό της γεωργικής και της κτηνοτροφικής παραγωγής είναι μια υπόθεση η οποία δεν έχει αναλυθεί και δεν έχει υποθεί ποτέ. Όσο μεγαλύτερος είναι ο όγκος της γεωργικής και της κτηνοτροφικής παραγωγής, τόσο πιο πολύ μεγαλώνει το σύνολο της οικονομικής δραστηριότητας μέσα στη χώρα, αλλά πρωτίστως και της βιομηχανικής δραστηριότητας, διότι όλα αυτά είναι πράγματα τα οποία ακολουθούν μια συνολική βιομηχανική αντιμετώπιση εις την προστιθεμένη βιομηχανική αξία του οποιοδήποτε προϊόντος και αυτό είναι η βάση της οικονομίας κάθε χώρας. Δεν είναι συμπτωματικό ότι οι λεγόμενες βιομηχανικές χώρες είναι αυτές που έχουν και τη μεγάλη κτηνοτροφία, διότι είναι μεγάλη επιστήμη πλέον η κτηνοτροφία. Υπάρχει ένα περιβόητο αμερικανικό βιβλίο
The Science of Meat and Meat Products, η επιστήμη του κρέατος και των προϊόντων αυτού. Πιστεύω θα μας δοθεί η δυνατότητα με τον κύριο Χούντα σε κάποια άλλη εκπομπή, πιθανώς την επόμενη Πέμπτη, να αναλύσουμε πλέον και την υπόθεση, μετά το τυρί που θα πούμε σήμερα, να αναλύσουμε την υπόθεση του κρέατος. Άλλο τεράστιο αντικείμενο. Θα πάω λοιπόν εδώ για να δώσω μερικές αποδείξεις για αυτό το οποίο λέω. Εδώ κύριο Χούντα λέει Γερμανία, δεν λέει? Εδώ με προσέχετε. Εδώ λέει Γερμανία και λέει 27 εκατομμύρια τόνους γάλα, παραγωγή, η Γερμανία. Για προσέξτε σας παρακαλώ τώρα κύριε Χούντα μου τι σημαίνει αυτό. Εάν υπολογίσουμε γύρω στα 5 με 6 τόνους ανά ζώο, αυτό σημαίνει ότι η Γερμανία έχει περίπου 5,5-6 εκατομμύρια γελάδες οι οποίες παράγουν αυτό το γάλα. Η αγελάδα για να βγάλει γάλα, θα φτάσουμε και στο κύριε, εκεί είμαστε κύριε, αλλά θέλω να δώσω τον όγκο του οικονομικού αυτού θέματος από το οποίο πάσχει η χώρα. Εάν δηλαδή η πατρίδα μας κύριε Χούντα είχε επιλύσει το θέμα γεωργοκτηνοτροφία, δεν θα είχαμε κανένα οικονομικό πρόβλημα. Κοιτάξτε λοιπόν σας παρακαλώ. Αυτές οι 5-6 εκατομμύρια γελάδες που είχε η Γερμανία, για να βγάλει η γελάδα το γάλα πρέπει να γεννήσει. Αυτομάτως λοιπόν γιατί μιλάμε. Μιλάμε για 6 εκατομμύρια μοσχάρια. Εάν επιθεωρητικής βάσεως... Πόσα είμαστε και εδώ. Όχι, εμείς είμαστε 10 εκατομμύρια μοσχάρια, αλλά αυτό είναι άλλο κεφάλαιο. 6 εκατομμύρια μοσχάρια. Αυτά τα μοσχάρια, αν θεωρητικώς τα σφάξουμε, με εργάσιμες ημέρες πήρε τις 200, είναι 200 εργάσεις με 30.000 μοσχάρια την ημέρα, διότι μας κάνει 6. Είναι 30.000 μοσχάρια ημερησίως. Ημερησίως, επί 200 εργάσιμες ημέρες. Αν υπολογίσετε με περίπου 50 κιλά το κάθε μοσχάρι, στα 30.000 επί 50 είναι 1,5 εκατομμύριο, μην κάνω λάθος, 30.000 επί 50, 35, με 1,5 εκατομμύριο κιλά, 1.500 τόνοι δέρματα. Αυτοί οι 1.500 τόνοι δέρματα για να μεταφερθούν, άντε βάλτε ξέρω εγώ γύρω στο 20-25 τόνους, μιλάμε ότι πρέπει κάποια 80 φορτηγά, έτσι, να κουβαλάνε αυτούς τους τόνους. Να επεξεργαστείτε τώρα αυτά τα 30.000 δέρματα ημερησίως με χημικά, διότι το δέρμα επεξεργάζεται χημικός. Θέλετε μια τεράστια χημική βιομηχανία να παράγει τα χημικά προϊόντα αυτά, τα οποία θέλουν άλλα φορτηγά, άλλες αποθήκες, άλλους χημικούς, άλλους εργάτες να τα φτιάξουν και να τα δουλέψουν. Και εν συνεχεία αυτά τα 30.000 δέρματα θα γίνουν διάφορα βιομηχανικά προϊόντα, παπούτσια κτλ. Βλέπετε λοιπόν ότι έχετε εδώ πέρα μια συνολική υπόθεση η οποία φουσκώνει σαν τον μπαλόνι. Δεν είναι ένα πράγμα το οποίο το λες και τελείωσε. Αυτό συμπαρασύρει μια τεράστια υπόθεση η οποία κινεί την οικονομία κάθε χώρας από 70-80%. Αν τα βάλουμε κάτω η γεωργοκτηνοτροφία στο σύνολό της. Ερώτηση λοιπόν που έπρεπε να απευθύνουμε στους αγίους αυτούς ανθρώπους, έτσι δεν μου έχετε πει να λέω, στους αγίους ανθρώπους, είναι πώς καταφέρετε και είσαστε μέσα στην ευρωπαϊκή κοινότητα, λέτε, ξελέτε, δεν ξέρω τι λέτε και πώς το λέτε, και όταν η Ελλάς ρίχτηκε και πήρε 61 κιλά κατά κεφαλή αγελαδινό γάλα, σας είπαν τη δικαιολογία ότι ξέρεις εσείς μπήκατε άργα, το είχαμε μοιράσει το γάλα. Μάλιστα. Όταν η Πορτογαλία που μπήκε μετά από πόσα, νομίζω μετά από 6, 7, 8 χρόνια. Περίπου. Έτσι. 8 χρόνια. Μετά την, εμείς μπήκαμε το 81, ξέρω εγώ, η Πορτογαλία το 90, μετά από 10 χρόνια. Όταν η Πορτογαλία, εσείς οι άγιοι άνθρωποι, μπήκε στην κοινή αγορά και πήρε ποσόστοση αγελαδινού γάλακτος 3 φορές όσο η Ελλάδα, τι κάνανε αυτοί οι άνθρωποι κύριε Πούντα? Κοιμηθήκανε. Τους πήρε ύπνος. Πέστε μου κάτι. Να εξηγήσουμε στους θεατές τι θα πει ποσόστοση. Ποσόστοση θα πει το ποσόν που κάθε χώρα δικαιούται να παράγει με εντολές της κοινής αγοράς. Η απόφαση δηλαδή δεν είναι ελληνική, είναι οι Βρυξέλλες. Αυτοί αποφασίζουν. Και βάσει ποιας αρχής... Όχι, σωστό. Αποφασίζουν τι γάλα θα παράγει η χώρα μας. Κάθε χώρα. Κάθε χώρα. Και το για γάλα μας... αυτό, ναι. Το γάλα αυτό, μάλιστα, θα το πίνουν ποιοι? Οι κάτοικοι της κοινής αγοράς. Και εμείς εδώ. Και όταν λέω της κοινής αγοράς, τη
της αγοράς. Μισό λεπτό, κύριε, να πούμε κι άλλα πράγματα εδώ. Πούμε κι άλλα πράγματα. Ναι. Για αυτά τα εγκλήματα, να πούμε. Ναι, εγώ τα γάλα, λέω κάπως αλλιώς θα γάλα, δεν αφήνεται να τα το πω. Γάλα, ναι, που παράγουμε εμείς, που μας επιτρέπουν οι Βρυξέλλες να παράγουμε. Μάλιστα. Εντάξει. Είναι εδώ, όπως είπατε, 61 κιλά κατά κεφαλή. Κάτοικο. Ανακάτοικο. Και είπατε ότι η Πορτογαλία, οι άλλες χώρες δεν πιάνονται προς τα πάνω. Η Πορτογαλία όμως είναι τρεις φορές απάνω από εμάς. Τρεις φορές απάνω από εμάς. Ποσόστος λοιπόν θα πει το γάλα το οποίο παράγεται στη χώρα. Που επιτρέπεται, που να, επιτρέπεται παράγεται να παραχθεί στη χώρα. Μάλιστα. Αυτό το γάλα που παράγουμε εμείς, ναι, μας φτάνει για να πιούμε. Ούτε κατά διάνοια. Μισό λεπτό. Άρα λοιπόν η κοινότητα είναι ένα κοκλάδιο ανθρώπων τυχοδιωκτών, έτσι, υποκειμένων, οι οποίοι πάντοτε, φράγκων, οι οποίοι πάντοτε μας έδιναν το πρόσωπο αυτό το συγκεκριμένο, για να μπορούν να πουλάνε τα προϊόντα τους. Τα προϊόντα τους εμάς. Μάλιστα. Να μην παράγουμε δηλαδή το γάλα, προσέξτε το αυτό, εσείς ως χημικός επιχειρηματίας κλπ. Εγώ ως δημοσιογράφος προσπαθώ, δεν ξέρω αν τα καταφέρνω πάντοτε, να ψάχνω να βρω τις αιχμές στις κάθε υποθέσεις που μιλάμε εδώ και συζητάμε. Επιτρέπει λοιπόν το κογκλάβιο αυτών των φράγκων, των τυχοδιοκτών, να παράγουμε εμείς 61 κιλά γάλα κατά άτομο, κατά κεφαλή. Κατά άτομο. Δηλαδή κάθε Έλληνα, σε κάθε Έλληνα δεν του επιτρέπουν να πιει, συγγνώμη που εγώ σας ερμηνεύω, να με συγχωρέσετε, 160 γραμμάρια γάλα την ημέρα. Επιτρέπουν λοιπόν σε κάθε Έλληνα να πιει όλο το χρόνο 60 κιλά γάλα. Μάλιστα. Όλο το χρόνο. Όλο το χρόνο. Ελληνικό. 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 Εντάξει. Αγελαδινό. Αυτό το επιτρέπουν να πιει. Αγελαδινό. Δηλαδή του λένε, α, γιατί δεν φτάνει βεβαίως, πού να φτάσει να πιει. Έτσι, τα 60 κιλά τα πίνει σε ένα μήνα. Βέβαια θα μου πείτε ένα κιλό την ημέρα. Τα παιδιά. Δεν είναι μόνο οι μεγάλοι. Α, είναι μεγάλοι γάλα. Τα α, παιδιά κυρίως. Αυτό λοιπόν έγινε για να μπορούν να μας στέλνουν από τα αγροκτήματα αρόζα οι Ολλανδοί γάλα. Μάλιστα. Να πίνουμε εμείς το γάλα το δικό τους. Οι Γερμανοί, όλος ο κόσμος. Αυτοί όλοι. Έτσι είναι. Είναι έτσι. Ακριβώς. Λέει το βήμα εδώ, ρηγμένη η Ελλάδα στο Αγελαδινό. Εντυπωσιακές είναι οι διαφορές που ισχύουν στους κόλπους. Βήμα, κυρία, 5 Νοεμβρίου 1995. Στην 5 Νοεμβρίου 1995. Σελής 21. Μάλιστα. Εντυπωσιακές είναι οι διαφορές που ισχύουν στους κόλπους της Ευρωπαϊκής Ένωσης ό,τι αφορά το αγελαδινό γάλα που μπορεί κάθε χώρα να παράγει με βάση το ισχύ σύστημα ποσοστώσεων. Εδώ και πολλά χρόνια, όπως είναι γνωστό, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει καθιερώσει ένα σύστημα ποσόστωσης για την παραγωγή αγελαδινού γάλακτος στις χώρες μέλη, θέλοντας να εξασφαλίσει συνθήκες ισορροπίας. Ποιας ισορροπίας? Ισορροπίας. Όχι, αυτό δεν είναι ισορροπία. Μισό λεπτό. Στην ευρωπαϊκή αγορά γάλακτος. Με βάση αυτό το σύστημα, η επιτρεπόμενη ανακάτοικο παραγωγή αγελαδινού γάλακτος στην Ιρλανδία είναι 1.487 κιλά, στη Δανία τόσο κτλ. Τη χαμηλότερη ποσόστοση έχει δυστυχώς η χώρα μας, η αναλογία σε κάτοικο είναι μόλις 61 κιλά. Όπως φαίνεται στον πίνακα που δημοσιεύεται σε διπλανές τήρες, η αναλογία του συστήματος των ποσοστώσεων σε κάθε κάτοικο 12 χαρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι 308 κιλά και εμείς 61. Μέσον όρο είναι το 308. Η ποσόστοση για την Ελλάδα είναι μόλις 626.000 τόνια αγελαδινού γάλακτος. Όλα αυτά είναι εξαιρετικά επίκαιρα, δεδομένου ότι η Ελλάδα επιδιώκει τις μέρες αυτές να εξασφαλίσει τη σύμφωνη γνώμη των αρμοδίων αξιωματούχων ΣΕ για την αύξηση της ποσόστοσης. Η χώρα μας έχει τη μικρότερη ποσόστοση για ένα κάτοικο, πράγμα που σε συνδυασμό με τις ανάγκες μας καθιστά επιτακτική την ανάγκη για αύξηση της ποσόστοσης. Επισημαίνει ο πρόεδρος του Συνδέσμου Ελληνικών Βιομηχανιών Γαλακτοκομικών Προϊόντων, κ. Χατζηγεωργίου. Η αύξηση της ποσόστοσης, προσθέτει, είναι κάτι που πρέπει να υποστηριχθεί με κάθε τρόπο από την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Γεωργίας. Λοιπόν, αυτό σημαίνει, το διαβάσαμε αυτό για να δούμε ότι το βήμα είναι μια έγκυρη εφημερίδα, έτσι, τι λέει η εφημερίδα αυτή. Αυτό σημαίνει, κύριε Σοφιανόπουλε, ότι γίνεται για να μας πουλάνε το δικό τους το γάλα, το οποίο μπαίνει εδώ σε τεράστιες ποσότητες, εκατομμύρια τόνους, χιλιάδες τόνους μάλλον, εκατομμύρια τόνους, από την Ολλανδία κυρίως. Όχι μόνο όμως, κύριε Χοντά. Μάλιστα. Αυτό θέλω να τονίσω. Πέστε. Ότι εάν η Ελλάδα σήμερα ήθελε να φτάσει σε κάποιο επίπεδο αντίστοιχο, να φτάσει την Ισπανία ας πούμε, θα έπρεπε να πάρει άλλες 635.000 τόνους γάλα. Να φτάσει στην Ισπανία, μέσα στα επίπεδα της Ισπανίας, του προτελευταίου σε ποσόστοση. Αυτές οι 630.000 τόνοι γάλα σημαίνει όμως και περίπου 100 τουλάχιστον χιλιάδες αγελάδες. 100.000 αγελάδες όμως σημαίνει και 100.000 μοσχάρια. 100.000 μοσχάρια
σημαίνει ότι η Ελλάδα για το 3 αν θέλετε στον τόνο ή αν το 4 σημαίνει 25.000 τόνους κρέας, το οποίο θα χάσει η κοινή αγορά, διότι θα το φτιάνει η Ελλάδα. Σημαίνει όμως και 100.000 δέρματα. 100.000 δέρματα δεν θα κάνουμε εισαγωγή πλέον από το εξωτερικό, από Ισπανία, Γερμανία και δεσμαδεύει, θα φτιάνουν στην Ελλάδα. Και τα λοιπά και τα λοιπά. Αυτές οι 100.000 αγελάδες που θα φάνε περίπου 10 τόνους το χρόνο, σημαίνει και 1 εκατομμύριο τόνοι ζωοτροφές. Άρα θα γίνουν και μερικά εργοστάσια ζωοτροφών. Δεν θα καίμε όλο το άχυρο που καίμε μέσα στα χωράφια. Αρχίζει ένας τεράστιος κύκλος οικονομικός, ο οποίος ανεβάζει το σύνολο της χώρας και πρωτίστως τι, καταργείται η ανεργία αυτομάτως. Αυτομάτως καταργείται η ανεργία. Έχεις δηλαδή ένα πολλαπλό σύστημα, αυτοί οι κύριοι βαράνε ένα σημείο, οι εφημερίδες, θυμόσαστε παλιά λέγαμε ότι δεν λένε την αλήθεια, διότι δεν είναι σχόλιο αυτό της εφημερίδας. Τι σχόλιο είναι? Σχόλιο είναι αυτό. Ισορροπία, ποια ισορροπία? Εγώ 61 κιλά και ο Ιρλανδός 1,5 τόνο, και αυτό είναι ισορροπία? Βάσει ποιες λογικής βγαίνει αυτή η ισορροπία? Ότι θα διαλύσουμε την Ελλάδα για να ζήσει η Ολλανδία? Θα μου πεις, υπάνθρωπος είσαι? Τον κακό της στο βλάρο, πρώτα να ζήσει η Ελλάδα και μετά την ενδιαφέρεται θα γίνει υπόλοιπη. Μη τρώστε και πατρός και τώρα πρόγω, αλλά πάντων. Εδώ τα σύνορα, και σας άκουσα πριν που λέγατε κάτι για την κυρία Δήμητρα Λιάννη, μα αυτά είναι τα προβλήματα της Ελλάδος, κύριε Χούντα. Αυτά έπρεπε να προβάλλουν οι εφημερίδες. Αυτές έπρεπε να είναι οι κουβέντες σε όλες τις τηλεοράσεις της Ελλάδος σήμερα. Να καταλάβει ο κόσμος ότι η κοινή αγορά ναι μεν μας δίνει, αλλά κατ' ουσίαν τι μας δίνει? Μας δίνει αυτό το οποίο μας κάβει το λάκκο για να μας έχει σήκω σήκω κάτσε κάτσε. Διότι αντί να μας δίνει λεφτά να πετάμε τα φρούτα στη χωματερή, έπρεπε οι κύριοι οι άγιοι αυτοί άνθρωποι να πούνε stop η γεωργοδένδρομο κομική παραγωγή να πετάμε τα φρούτα, να κάνουμε γεωργό κτηνοτροφική παραγωγή να επιβιώσουμε. Αυτό λοιπόν το θέμα σαν θέμα είναι, θα μου επιτρέψετε εμένα να πω, τουλάχιστον 1.000 φορές αν όχι 1 εκατομμύριο φορές το θέμα της κυρίας Λιάννης. Τι κάνουμε λοιπόν? Διηλίζουμε τον κόνοπα και καταπίνουμε την κάμιλον. Διότι αν ο ελληνικός λαός καταλάβει τι εγκλήματα έχουν κάνει αυτοί οι κύριοι άγιοι άνθρωποι κατά του τόπου με αυτές τις εσχρές επικύψεις που οποίες έχουν κάνει στην κοινή αγορά, έναντι ποιας ωφελίας? Τι ωφελήθηκε η Ελλάδα από όλη αυτή την υπόθεση? Τα δανεικά? Τις ποσοστώσεις με τα δανεικά? Διότι τελικώς τι κάνουν? Μας δανείζουν λεφτά για να αγοράζουμε τα δικά τους τα προϊόντα? Αυτή είναι η ουσία του πράγματος. Όταν μια χώρα, κύριε Χούντα, δεν μπορεί να ταΐσει τον κόσμο της, είναι χαμένη από χέρι. Σήμερα η Ελλάδα δεν μπορεί να ταΐσει την Ελλάδα. Αν δεν εισαχθεί κρέας, γάλα, τυρί, η χώρα τελείωσε, θα πεθάνουμε της πείνας. Αυτό λοιπόν το δημοσίευμα, εάν και ο τύπος έκανε τη δουλειά του, έπρεπε να έχει τη σωστή ανάλυση, την οποία δεν έχει. Ο κοινός πολίτης δεν μπορεί να καταλάβει, διαβάζει εκεί κιλά γάλα, ούτε καν σας πληροφορώ, θα κάτσει να το διαμελετήσει αυτό το πράγμα. Ελληνική γεωργία είναι ευρωπαϊκή, διαβάζει ο πολίτης, τα κεφαλαία. Τι θα πει αυτή η αρλούμπα, η ελληνική γεωργία είναι ευρωπαϊκή? Δηλαδή καταρχήν εδώ τι είναι? Εδώ είναι Ασία ή Αφρική για να είναι η ελληνική γεωργία ευρωπαϊκή? Να σας πω, κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Ναι. Πολλές φορές η τύπη των εφημερίδων είναι ατυχής, γιατί και αυτούς τους τίτλους τους βάζουν άνθρωποι σαν εμένα. Και κάποια στιγμή, μισό λεπτό, και κάποια στιγμή η εμπειρία κάποιων ανθρώπων σε κάποια μηδέν ώρα, μέσα στη δουλειά, μέσα στην αυτή, μπορεί να βάλει ένα τίτλο ο οποίος να είναι ατυχής. Όχι, ο τίτλος. Μισό λεπτό. Ναι. Μισό λεπτό. Αυτός ο τίτλος, κατά τη γνώμη μου, ναι, δεν είναι πολύ πετυχημένος αν διαβάσει κανείς το κείμενο. Εγώ έριξα μια ματιά στο κείμενο τώρα. Mm-hmm. Το κείμενο είναι αντίθετο, αν θέλετε, η εμπάστοση δεν συμφωνεί απολύτως με τον τίτλο. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έγινε η ανάλυση εδώ. Η ανάλυση έχει γίνει. Και είναι ένα αντίον των θέσεων της κοινότητας. Είναι σαφής η θέση. Έτσι, να λέμε εδώ τα σίκα-σίκα. Mm-hmm. Εδώ ο τίτλος είναι σωστός. Mm-hmm. Ριγμένη η Ελλάδα στο Αγελαδινό. Το λέει. Mm. Τώρα, εάν δεν είναι πολύ καλά, αν θέλετε, ερμηνευμένη αυτός ο τίτλος, το ριγμένη Ελλάδα στο Αγελαδινό, δηλαδή αν ο συντάκτης δεν το έχει απολύτως κατανοητό κάνει, ναι, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι εναντίον αυτής της θέσης, είναι. Σύμφωνοι. Είναι σαφές. Όχι, εγώ λέω το μεγάλο τίτλο, η Έλληνες ζούμε τίτλους. Αυτός ο τίτλος δεν είναι σωστός. Η ελληνική γεωργία κείμενο, είναι ευρωπαϊκή. Το κείμενο, το κείμενο, ναι, είναι σωστό. Το κείμενο, αν διαβάσετε αυτά που λέει ο Υπουργός,
Ναι. Ο υπουργός λέει τρεις στήλες πράγματα, ναι, που όταν τα τελειώσεις να τα διαβάζεις δεν λέει τίποτε. Ναι. Είναι σαν τους περιβόητους λόγους που ακούς του κύριου Παπανδρέου, που όταν τελειώσεις λέει τώρα τι είπα, σας τίποτα. Μιλάει δύο ώρες και δεν λέει τίποτα. Έτσι είναι και αυτά εδώ πέρα. Διότι η οργή σήμερα, οι κτηνοτρόφοι με τους οποίους μίλαγα εχθές, οι άνθρωποι ζητάνε με ένα πράγμα πράγματα. Μου είπε ένα. Ας ωραίο το να κάτω τους έλεπες, ταλαιπωρημένοι μέσα από το στάβλο. Λέει, άκουσε λέει κύριε Σοφιανόπουλε, εμείς λέει, δεν καταλαβαίνουμε αυτά που μας λες. Απλοί άνθρωποι και αγράμματοι. Εμείς έχουμε ένα στάβλο, έχουμε 30 γελάδες μέσα, φτιάνουμε γάλα. Και δεν μας αφήνουν να πουλήσουμε το γάλα που φτιάνουμε. Τι κακό κάναμε λέει. Πειράξαμε κανέναν. Ναι. Ό,τι μας λέει αυτό το κράτος το κάνουμε. Και τώρα φτάσαμε, μας λέγανε κάποτε κάντε αγελάδες. Κάντε αγελάδες, κάντε αγελάδες. Κάναμε αγελάδες. Και τώρα κάναμε αγελάδες και φτιάνουμε γάλα και τιμωρούμεθα για το γάλα που κάναμε. Θα πληρώσουν κυρίες και κύριοι αυτοί οι άνθρωποι 1.250.000.000 πρόστιμο για το λίγο παραπάνω γάλα που φτιάξανε. Και ρωτώ, αυτή η κοινή αγορά βάσει ποιων κριτηρίων, βάσει ποιων κριτηρίων δουλεύει? Διότι αυτά τα κριτήρια εγώ τουλάχιστον με αυτό το μικρό μου το μυαλό δεν μπορώ να τα καταλάβω. Πώς μία χώρα παίρνει 1,5 τόνο κατά κεφαλή αγελαδινό γάλα ποσόστοση και μία άλλη χώρα παίρνει 61 κιλά. Τι σοϊλογική και ισορροπία είναι αυτή? Αλλά επιτρέψτε να σας πω κυρίες και κύριοι ότι επειδή πράγματι δεν βγαίνει άκρη με αυτή την υπόθεση, εγώ δεν έχω καταλάβει τι είναι εκείνο το οποίο η κοινή αγορά προσπαθεί να κάνει με την Ελλάδα. Αλλά επειδή δεν με ενδιαφέρει τι κάνει η κοινή αγορά με την Ελλάδα, με ενδιαφέρει τι κάνουν οι Έλληνες πολιτικοί και οι ελληνικές κυβερνήσεις με τον ελληνικό λαό και την Ελλάδα, θα συνεχίσω αφού έδωσα μια κάπως, διότι το θέμα σηκώνει δεκάδες ώρες συζήτηση και είναι και το βασικότερο όλων, ό,τι υπάρχει στην ανθρωπότητα σήμερα περιστρέφεται. Όταν μιλάμε για Αφρική, μιλάμε για πείνα. Όταν μιλάμε για Ασία, μιλάμε για πείνα. Όταν μιλάμε για υπόλοιπο υπανατημένο κόσμο, μιλάμε για πείνα και για ένδυση. Και η ένδυση και η πείνα βασικώς τι είναι? Γεωργία, κτηνοτροφία. Όλα τα άλλα είναι άνευ σημασίας. Και θα δείτε, εάν αναλύσουμε και περαιτέρω τις λεπτομέρειες, ότι όλη η βιομηχανία στο σύνολό της δουλεύει για τη γεωργία και τη βιομηχανία. Τι θα πει τρακτέρ? Γεωργία. Τι θα πει ανοξείδωτα? Τρόφιμα. Τι θα πει αυτοκίνητα και φορτηγά? Βασικώς προϊόντα τα οποία πηγαίνουν στη γεωργία και στην κτηνοτροφία. Αυτό είναι το μεγαλύτερο κύκλωμα. Λοιπόν, το τυρί, κύριε Χούντα, το οποίο. Λοιπόν, στο τυρί. Ναι. Τηλεθεατής. Ναι. Που δουλεύει στο τελωνείο του Πειραιά. Μάλιστα. Λέει, δεν το έχω κάνει ποτέ μου. Σημειώνω εδώ. Σας παρακαλώ να δεχτείτε αυτή τη δημόσια καταγγελία μου. Ναι. Για την εκπομπή και για τους συμπατριώτες μας. Μάλιστα. Αισθάνομαι την υποχρέωση να το κάνω. Παρακαλώ να δεχθείτε. Είναι αλήθεια. Καθημερινά. Υπάλληλος του τελωνείου. Ναι, ναι. Μπαίνουν στην Ελλάδα τόνοι Ολλανδικών τροφίμων σε κονσέρβες που λήγουν σε λίγες μέρες. Έτσι περνάνε από το τελωνείο σαν εντάξει. Στην πορεία όμως, ειδικά συνεργεία μπροστά στα μάτια μας αλλάζουν τις ημερομηνίες λήξεως με μηχανήματα που έχουν φέρει και αναγράφεται νέα ημερομηνία με λήξη 1,5 έως 2 χρόνια μετά. Υποστηρίζει ακόμα τηλεθεατής ότι έρχονται επίσης βιτία μεγάλα. Μεγάλα, την Ιταλία. Αλήθεια είναι αυτό? Βέβαια. Ο ίδιος. Είναι υπάλληλος του τελωνείου. Να σας πω τι γίνεται εγώ τώρα. Πώς όλα να το πούν, διαβάστε λέει εδώ. Μπαίνει το γάλα από στη Βόρειο Ιταλία. Να το τελειώσω. Ναι, βέβαια. Συνεχίζει ο ίδιος τηλεθεατής. Καθημερινά έρχονται βιτία γεμάτα με γάλα και δίδονται από όσο γνωρίζω, γιατί δεν μπορώ να το ελέγξω, αλλά απλώς ότι φτάνουν μέχρι εμάς, εννοεί το τελωνείο, γαλακτοκομικές εταιρείες ή που αλλού δεν ξέρω, λέει. Ναι, εδώ. Ναι. Παρακαλώ να το ανακοινώσετε και πάλι επιμένω να δεχθείτε. Είναι αλήθεια. Είναι έγκλημα. Βεβαίως. Τώρα, εδώ.
Έχουμε και άλλα τηλεφωνήματα και άλλα γράμματα. Να σας πω τι γίνεται, κύριε Κούτσο. Μισό λεπτό. Ναι. Εδώ ο άνθρωπος αυτός λέει ότι είναι υπάλληλος του τελωνίου του Πειραιά και ότι καθημερινά έρχονται κονσέρβες από, με Ολλανδικά, τι λέει, τόνοι Ολλανδικών τροφίμων σε κονσέρβες που λήγουν σε λίγες μέρες και ότι ειδικά συνεργεία μέσα στο τελωνίο αλλάζουν τις ημερομηνίες λήξεως. Γίνεται αυτό τεχνικά? Όχι, δεν γίνεται. Yeah. Με ημερομηνίες 1,5 έως 2 χρόνια μετά. Καλά, τι, και οι άλλοι που είναι εκεί στο τελωνίο, τι κάνουν? Αυτή είναι φοβερή καταγγελία. Κύριε Χόντα, δεν υπάρχει χώρα. Είναι φοβερή καταγγελία αυτή. Αν είναι αλήθεια. Ο κύριος Παπανδρέου. Αν είναι αλήθεια. Ο κύριος Έβερτ, ο κύριος Μητσοτάκης, ο κύριος Καραμαλής πρωτίστως και ο κύριος Στεφανόπουλος σήμερα ο πρόεδρος, έπρεπε να ντρέπονται. Έπρεπε να έχουν παραιτηθεί όλοι από τις θέσεις τους και να έχουν φύγει και από την Ελλάδα. Διότι αν έμεναν εδώ έπρεπε να τους λιντσάρει ο κόσμος. Ονομαστικός τους λέω. Το έγκλημα αυτό του γάλακτος είναι του Καραμαλή. Δεν με ενδιαφέρει εμένα οι υπηρεσίες. Εγώ ξέρω ποιος προείστατο τότε. Όταν χάνεται η μάχη, φταίει ο στρατηγός, δεν φταίνει φαντάρι. Έχετε ακούσει εσείς την ιστορία ποτέ κανένα φαντάρο να έχει χάσει καμιά μάχη? Ο τάδε στρατηγός λέει κέρδισε τη μάχη και ο κάθε στρατηγός την έχασε. Ο Ναπολέον ιτήθησε τον Βατρελό. Δεν ιτήθησαν οι φαντάροι οι Γάλλοι. Ο Wellington κέρδισε τον Βατρελό, δεν το κέρδισαν οι Εγγλέζοι φαντάρι. Λοιπόν, ο στρατηγός ήταν ο Καραμαλής. Το έγκλημα του γάλακτος είναι του Καραμαλή. Το έγκλημα της Μυδικής είναι του Παπανδρέου. Το έγκλημα της διαλύσεως της ελληνικής οικονομίας είναι και των δύο μαζί. Στη βιομηχανία κτλ. Δεν λειτουργεί τίποτα. Το έγκλημα της παιδείας είναι του Καραμαλή και πρωτίστως του Ράλι. Σαν υπουργός παιδείας πρέπει τον διέταξε ο Καραμαλής, του πει: άσε την αποδεκτή, δεν υπογράφω τέτοιο νόμο και να φύγει, να παραιτηθεί. Έκανε και το Άγγλο έγκλημα από ότι νομοθέτησε την κεφαλοποίηση των τόκων κτλ. Ράλης, Καραμαλής, Παπανδρέου, Μητσοτάκης, Έβερτ, άλλα εγκλήματα. Άσε Χαρίλαος, ο οποίος υπέσκαπτε από κάτω με τις καταλήψεις και τις απεργίες και διέλυσαν τον τόπο. Αυτή η ομάς των πολιτικών που σήμερα θέλει να διεκδικήσει ξανά την ψήφο του ελληνικού λαού έπρεπε να έχει παραιτηθεί αν είχε τόση τσίπα μέσα του. Αλλά αυτοί όλοι είναι διαστραμμένοι και πνευματικά και σωματικά. Πρακτορεύουν την Ελλάδα. Θα μου πεις βαριές κουβέντες λέω. Έτσι όπως τα λέω ακριβώς είναι και ειδού και η απόδειξη. Έτσι ακριβώς όπως είναι έπρεπε να έχουν παραιτηθεί, δεν είχαν τόσο τσίπα. Αλλά δεν έχουν τσίπα βέβαια. Κοιτάξτε κάτι. Εγώ σας άκουσα με πολύ προσοχή. Ναι. Εσείς τι λέτε τώρα? Ότι ο πρωθυπουργός ο σημερινός, ο πρώην ναι. και ο επόμενος. Ναι. Λέω εγώ εσείς τι λέτε. Ναι. Εσείς ναι. λέτε. Ναι, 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 ναι. Γνωρίζουν. Ότι στο τελωνίο του Πειραιά. Σαφώς το γνωρίζω. Μισό λεπτό. Έλα κύριε Χούντα τώρα. Μην είστε υπερβολικός. Έλα τώρα κύριε Χούντα. Τι θέλετε να πείτε, ότι γνωρίζουν ότι μπαίνουν Ολλανδικές κονσέρβες με τρόφιμα. Ναι. Με ημερομηνία λήξεως μετά από 2-3 μέρες. Ναι, ναι, όλα τα ξέρουν. Και αλλάζουν τις ημερομηνίες μέσα στο τελωνίο. Ναι, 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 όλα και τις πουλάνε 1,5-2 χρόνια μετά. Μα κύριε, αυτό είναι το λιγότερο κύριε Χούντα. Όχι, κοιτάξτε κάτι. Κύριε με αφορμή αυτό τα είπατε αυτά. Όχι, δεν τα είπαμε αφορμή. Εσείς τι λέτε? Μα κάθε μέρα τα λέω. Το γνωρίζουν το αυτό. Τι? Το γνωρίζουν αυτό. Κοιτάξτε, επειδή δεν μου αρέσει να κάνω τον προφήτη, γνωρίζουν άλλα που είναι 100 φορές χειρότερα. Ποιο? Ότι η Ελλάδα είχε υπεροπή έναντι της Τουρκίας το 1974 και δεν πολεμήσαμε και χάσαμε την Κύπρο. Τι είναι βασικότερο, οι κονσέρβες ή η Κύπρος? Όταν ο πατήρ Γεώργιος Παπανδρέου λέει το θέμα της Βορείου Υπήρου υφίσταται, η δε διεκδίκησης επί της Βορείου Υπήρου είναι ιερά και απαράγραπτος και καμία ελληνική κυβέρνηση να μην επαναλάβει με τη Βόρειο Ήπειρο ό,τι έγινε με την Κύπρο, δια το οποίο εγγράφει η απάρνηση της ενώσεως, λέει ο Γεώργιος Παπανδρέου. Ο γιώκας του Αντρίκος. Αυτό είναι φεδρός πλέον και όλο του το κόμμα. Όχι, κοιτάξτε, καθίστε. Δεν σας παρεμβαίνω. Όχι, δεν θα διακόψετε. Σταθείτε. Δεν θα με διακόψετε. Μου επιτρέπετε. Όμα, εγώ γιατί. Σας έχω, κοιτάξτε κάτι. Σας έχω παρακαλέσει θερμότατα. Ναι, αυτός ο Άγιος άνθρωπος. Ακούστε, ναι. Ακούστε. Ναι, εντάξει, ναι, ακούστε, ναι, ναι, τα ανακαλώ, ανακαλώ. Ακούστε εντάξει. Κάτι. Λοιπόν, με διακόψετε. Θα χάσουν οι υπόλοιποι. Όχι, δεν σας διακόψω, θα αλλά κοιτάξτε. Ναι. Οι τηλεθεατές θα χάσουν. Αποδεικνύουμε. Αποδεικνύω. Τις ιδιότητες του καθενός το δέχομαι. Ναι. Αλλά το να τους αποκαλούμε έτσι δεν το δέχομαι. Εντάξει, λοιπόν, ανακαλώ. Δεν το δέχομαι. Και ερωτώ. Τι είναι σοβαρότερο? Ότι στο τελωνίο αλλάζουν οι ημερομηνίες των κονσερβών ή ότι ονομάσαμε τη Βόρειο Ήπειρο Νότιο Αλβανία και ότι απεμπολίσαμε το δικαίωμα της Ελλάδος επί της Βορείου Ήπειρου? Ρωτώ. Μην μου λέτε λοιπόν δεν το ξέρουν. Και αν δεν ξέρουν αυτό που είναι ψήρα, γνωρίζουν τους δεινόσαυρους και κάνουν ότι δεν τους γνωρίζουν. Εν πάση περιπτώσει, αυτό νομίζω είναι θέμα. Εμείς δεν έχουμε κανένα στοιχείο. Ο τηλεθεατής δεν άφησε το όνομά του. Τρελάθηκε ο άνθρωπος. Είπε ότι είναι υπάλληλος του τελωνίου, ναι. τελωνιακός υπάλληλος, και καταγγέλει δημόσια στον ελληνικό λαό
ότι ολλανδικές κονσέρβες τροφίμων μπαίνουν με ημερομηνία λήξη μετά από 2-3 μέρες, ειδικά συνεργεία με ειδικά μηχανήματα που φέρνουν αναγράφουν νέα ημερομηνία μετά από 1,5 έως 2 χρόνια. Πώς γίνεται αυτό, εγώ δεν το καταλαβαίνω. Τέλος πάντων, και υποστηρίζει ακόμα ότι έρχονται γεμάτα βυτεία γάλα. Αυτό είναι βέβαιο. Αυτό το επιβεβαιώ. Να μου το εξηγήσετε αυτό. Γιατί είναι πάρα πολύ απλό. Αρμέ, γιατί η Ελλάδα το πρωί στην Ιταλία, ναι, και την άλλη μέρα το γάλα είναι εδώ. Κάνει με το super fast το καράβι, θέλει 14 ώρες να τον πρίντιζε στην Πάτρα. Ναι. Και άλλες 3 ώρες από την Πάτρα στην Αθήνα. Ναι. 15. Μάλιστα. Και 3 ώρες, ούτε σε 24 ώρες. Είναι το ιταλικό γάλα στην Ελλάδα. Πού πάει αυτό? Στη Δέλτα, στη Φάγη, αφού δεν φτάνει το ελληνικό γάλα. Ή μάλλον φτάνει, δεν μας επιτρέπουνε. Αλλά επιτρέπουν το ξένο. Αυτή είναι όλη η ουσία. Το μένω Ολλανδικό και Γερμανικό πάει στη Βόρειο Ιταλία και από την Νότιο Ιταλία έρχεται το Ιταλικό στην Ελλάδα. Είναι πάρα πολύ απλά τα πράγματα. Η προδοσία κατά του τόπου, βλέπετε, δεν λέω κανέναν, είπα η προδοσία κατά του τόπου, είναι τόσο ξεκαθαρισμένη και είναι ντροπή των εφημερίδων και όλων των άλλων καναλιών, εσείς αποτελείτε την εξαίρεση και μερικοί ακόμα, όπου δεν ασχολούνται με την ουσία του πράγματος και του προβλήματος της χώρας και ασχολούνται με αρλούμπες. Δεν μου λέτε κάτι. Ναι. Άρα λοιπόν αυτός ο τηλεθεατής λέει αλήθεια εδώ. Βέβαια λέει αλήθεια. Τι ψέματα λέει. Είναι υπάλληλος τελωνίου. Κύριε Χούντα, δεν μπορεί κάποιος να ξυπνήσει και να κατέβει από το κεφάλι του να λέει αυτές τις κουβέντες. Αυτά δεν λέγονται. Δεν μπορεί να ξυπνήσεις να φαντάζεσαι πράγματα. Οι Εγγλέζοι έχουν ένα πολύ ωραίο ρητό που λένε truth is stranger than fiction. Ότι η αλήθεια είναι πιο περίεργη από τη φαντασία. Πρέπει να έχεις πολύ μεγάλη φαντασία να φαντάζεσαι τέτοια πράγματα αν δεν είναι αλήθεια. Πού να τα φανταστείς. Άλλη καταγγελία. Κτηνοτρόφος, ο οποίος έχει χειροτροφείο στα Σπάτα, αναγκάστηκε να το κλείσει διότι το ελληνικό κράτος επιδοτούσε με 50 δραχμές το κιλό τα γερμανικά και ολλανδικά χοιρινά κρέατα. Βέβαια. Και αυτό έγινε μπούμεραγκ για την ελληνική χειροτροφία. Αυτά είναι τα αρνητικά ΝΕΠ. Τα αρνητικά ΝΕΠ. Τι είναι αυτό? Η κοινή αγορά, κύριε Χούντα, έχει καταστρέψει την Ελλάδα. Καταστρέψει. Εδώ αυτό τι λέει. Αρνητικά ΝΕΠ. Δηλαδή εσείς. Βεβαίως αλήθεια. Αυτό είναι 999-999 της χιλίης αλήθεια. Δηλαδή τι αυτό είναι τρελό. Όχι, δεν είναι τρελό, είναι πραγματικό. Μα η κοινή αγορά. Όχι, δεν θα σου το εξηγήσω εγώ, το καταλάβει και ο κόσμος. Κτηνοτρόφος έκλεισε τη μονάδα του. Διότι το χοιρινό. Μισό να το πω εγώ πάλι. Ναι, να το πει. Κτηνοτρόφος, ο οποίος είχε χειροτροφείο στα Σπάτα, αναγκάστηκε να το κλείσει διότι το ελληνικό κράτος βεβαίως επιδοτούσε με 50 δραχμές το κιλό, ναι, τα γερμανικά και ολλανδικά χοιρινά κρέατα. Μάλιστα. Τι είναι αυτό? Δεν είναι το ελληνικό κράτος, η κοινοτική εντολή είναι τα αρνητικά ΝΕΠ. Δηλαδή ο εισάγων επρημοδοτούται με κάποιο ποσό μέχρι και 250 δραχμές. Αυτό που λέει 50 είναι λίγο, είναι στο τέλος αυτό. Ναι. Μέχρι και 250 δραχμές ανά κιλό εισαγωμένου προϊόντος, ναι, έναντι καμίας επιδοτήσεως του ελληνικού. Εμπτόθαψε το ελληνικό έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Βέβαια το θάψε. Μα τι κάνουν αυτοί? Αυτοί θάβουν την Ελλάδα. Τι λέμε κάθε μέρα? Με βλέπετε ακαρακτισμένο, διότι εσείς, κύριε Χούντα, αν είχατε συνειδητοποιήσει το μέγεθος της προδοσίας η οποία γίνεται σήμερα στην Ελλάδα. Όχι θα με αφήνετε να λέω αυτά που θέλω να πω, αλλά θα επικροτούσατε και από πάνω παραπάνω. Θα πείτε αυτά που θέλετε να πείτε. Πήρε ένα. Ευπρεπέστατε για τους Αγίους Ανθρώπους. Θα τα πούμε. Για τους Αγίους Ανθρώπους. Με πήρε εχθές ένας πτηνοτρόφος. Μου λέει, εγώ έχω σπουδάσει στην Αμερική. Παράγω 80.000 κοτόπουλα τη φορά. Οι εκτροφές, κύριε και κύριοι, είναι γύρω στις 5,5 εκτροφές το χρόνο. Δηλαδή ο άνθρωπος παράγει κάπου 450.000 κοτόπουλα το χρόνο. Και ακούστε τώρα, μ' ακούτε κύριε Χούντα? Ακούω. Του βάλανε 31 δραχμές ανά τετραγωνικό μέτρο στα κοτέτσια δημοτικά τέλη. Ο άνθρωπος είναι κάπου σε κάτι χωράφια. Ούτε περνάει ο Δήμος από εκεί, ούτε σκουπίδια, τίποτα δεν υπάρχουν. 31 δραχμές δημοτικά τέλη στο τετραγωνικό μέτρο του κοτετσίου, εκεί που είναι τα κοτόπουλα μέσα και τσιμπάνε. Αλλά δεν είναι αυτό, και 50 δραχμές, αυτό το ξέρα βέβαια, αλλά το λέω για την καταγγελία του ανθρώπου, και 50 δραχμές τεκμήριο στο κεφάλι από το κάθε κοτόπουλο. Το οποίο καταλήγει να είναι 19 δραχμές φόρος. Και μου λέει, από εκεί που εγώ μέχρι πέρυσι πλήρωνα 3 εκατομμύρια φόρο, με αυτές τις αρλούμπες των δημοτικών τελών και το τεκμήριο το κεφάλι από κάθε κοτόπουλο, φαντάζεσαι ότι το κοτόπουλο είναι τεκμήριο. Αυτά είναι αντισυνταγματικά, κύριε Χούντα. Κυρίες και κύριοι, μην κάνετε δηλώσεις. Μην πληρώσετε τους φορατζίδες. Κλέφτες, απατεώνες, εκβιαστέ είναι. Μην πληρώσετε. Πηγαίνετε στο Συμβούλιο Επικρατείας μαζί μου. Ελάτε μαζί μου.
Το Σύνταγμα λέει ότι ο Έλληνας φορολογείται βάσει των οικονομικών του δυνατοτήτων. Από πού και ως πού το κεφάλι από το κοτόπουλο είναι η οικονομική δυνατότητα. Άρα σου λέει τόσα κοτόπουλα τόσα και το, ξέρετε ότι μου λέει ο φόρος μου από 3 εκατομμύρια που ήταν έχει πέσει τώρα με το τεκμήριο το αντικειμενικό το, και τα δημοτικά πάει 11. Και βέβαια εγώ μου λέει πού να βρω αυτά τα επιπλέον 8 εκατομμύρια, αυτό μου λέει κοντεύει 1 εκατομμύριο το μήνα. Και το κλείσα, το κλείνω το πτηνοτροφείο. Αυτός κλείνει το πτηνοτροφείο με τα δημοτικά τέλη και με το τεκμήριο του κύριου Παπαδόπουλου. Αυτού του αγίου ανθρώπου και του κυρίου της εθνικής οικονομίας, όπου η οικονομία πάει πόσο καλό, πέφτει τα επιτόκια λέει. Και δεν έχουμε πληθωρισμό. Ποιο πληθωρισμό δεν έχουμε, δεν έχουμε Ελλάδα σε λίγο. Ποιο πληθωρισμό, ο πληθωρισμός μας μάρανε. Ο κύριος Παπαντονίου. Κύριος Παπαντονίου, βέβαια. Αυτοί οι δύο αρχάγγελοι. Αυτό το ντουέτο το οποίο πήγε την οικονομία στα ύψη. Και πέσαν και τα επιτόκια. Μα δεν τρεπόμαστε. Πώς θα ρίχνετε τα επιτόκια. Αυτά διατάσσουν και ρίχνουν τα επιτόκια. Λοιπόν, αυτός έκλεισε το χειροτροφείο. Ο άλλος έκλεισε το εργοστάσιο ζωοτροφών. Ο άλλος. Τελικώς λέει η Ελλάδα είναι άνεργος. Και εγώ δεν καταλαβαίνω πώς διάλογο πέφτουν τα επιτόκια μόλις την Ελλάδα άνεργη. Εμένα δεν με ενδιαφέρουν αυτά. Εμένα ενδιαφέρει το εξής. Ναι. Ότι αληθεύει ότι θα το διαπιστώσουμε. Θα πρέπει να πάρουμε και κάποιες ερωτήσεις. Τα αρνητικά ναι, κύριε. Μισό λεπτό. Ναι. Επιδοτούνται τα εισαγόμενα χοιρινά. Βεβαίως. Μάλιστα. Ενώ τα ελληνικά όχι. Όχι, βέβαια. Επομένως δεν μπορεί να κάνει κανείς χειροτροφείο. Εκτελείται επιτόπου. Βέβαια, προσέξτε, αυτό είχε μια πτωτική. Αυτή ήταν τα αρνητικά ΝΕΠ τα λεγόμενα. Γι' αυτό τα λέγανε αρνητικά ΝΕΠ. Έτσι ήταν το όνομά τους. Mm-hmm. Άλλος λέει, ερώτηση αγρότη. Γιατί να προτιμήσουμε τα ελληνικά προϊόντα γάλακτος και κρέατος αφού στοιχίζουν πιο ακριβά από τα ξένα. Παραδείγματος χάρη, το γαλλικό καλαμπόκι είναι πιο φθηνό από το ελληνικό. Σαφώς. Αφού επιδοτείται από τη Γαλλία προς την Ελλάδα χωρίς να το ξέρουμε. Ένα αυτό και δεύτερον. Το καλαμπόκι είναι ένα διεθνές προϊόν. Αλλά αυτό το οποίο δεν ξέρει ο Γεωργός εδώ πέρα, ή ο κύριος πάνω από. Είναι, Γεωργός είπε ότι είναι. Έτσι λέει. Ναι. Είναι ότι ο Γάλλος που έχει κατά κεφαλή εισόδημα μεγαλύτερο του Έλληνος πληρώνει το πετρέλαιο που οργώνει με το τρακτέρ πολύ λιγότερο από τον Έλληνα. Ο τόκος στη Γαλλία είναι κάτω του 10. Εδώ είναι κάτω του 20, πάνω του 25. Το τρακτέρ στη Γαλλία έχει τα μισά λεφτά από ό,τι έχει στην Ελλάδα. Και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Δηλαδή εκ των πραγμάτων η νομοθετική δομή, η οικονομική νομοθετημένη δομή της χώρας κάνει τον Έλληνα σε οποιοδήποτε σημείο απαγορευτικό εις το να συναγωνίζεται τον οποιοδήποτε άλλο άνθρωπο στον κόσμο. Και αυτή η υπόθεση οδηγεί σε ένα αδιέξοδο. Φαίνεται ότι όταν ο κύριος Καραμαλής και οι λοιποί άγιοι άνθρωποι αυτοί υπέγραφαν με την κοινή αγορά, ότι υπέγραψαν ότι η Ελλάδα θα είναι η χώρα όπου οι Έλληνες θα είναι γκαρσόνια μόνο. Και προκειμένου να είναι πρόεδρε δημοκρατίας, πρωθυπουργοί, να παίρνουν βραβεία Καρλομάνου και ούτω καθεξής για το προσωπικό τους εαυτούλι, υπέγραψαν η χώρα να μετατραπεί σε χώρα γκαρσονιών. Διότι σε τελική ανάλυση δεν επιτρέπεται να κάνουμε γάλα, δεν επιτρέπεται να κάνουμε φάρμακα, δεν επιτρέπεται να κάνουμε αυτοκίνητα, δεν επιτρέπεται να κάνουμε κρέας, δεν επιτρέπεται να κάνουμε τυρί, τότε τι να κάνουμε κύριε Γούντα, για πέστε μου να καταλάβω δηλαδή. Δεν επιτρέπεται να κάνουμε γεωργικά προϊόντα, λιπανήματα κτλ. Και αυτό, τότε τι έμεινε να κάνουμε. Δηλαδή, ο Έλληνας εκτός από το να προσφέρει καφέδες και αυτοί εισαγόμενοι και γάλατα εισαγόμενα και γκαζόζες εισαγόμενες, διότι είχαμε την ελληνική την ωραιότητα την γκαζόζα και την κάναμε 7-up, 7-7 μου λέγανε μια φορά. Λοιπόν, τι επιτρέπεται στον Έλληνα να κάνει σήμερα. Στα λεμονάδικα κάτω. Ναι. Τι να κάνουμε δηλαδή. Δηλαδή, οι Έλληνες τι πρέπει να κάνουν δηλαδή. Όλοι θα πάνε να γίνουμε γκαρσόνια. Εγώ κύριε Κόντα δεν είμαι πολιτικός, επανεστάτησα όμως. Αναγκάστηκα να κάνω τον πολιτικό διότι εκ των πραγμάτων δεν μπορώ να δέχομαι ότι είμαι σκλάβος μέσα στην ίδια μου την πατρίδα και θα μου δίνει εντολές εμένα ο κύριος Ολλανδός και ο κύριος Βέλγος τι θα κάνω στον τόπο μου. Αυτό είναι αδιανόητο. Να συμπράξω, να συνεργαστώ. Εντάξει. Ακούστε να σας πω κάτι. Έχω την εξής άποψη. Υπάρχει ένα θέμα, να σας το εξηγήσω τώρα γιατί κοινή αγορά. Δηλαδή, κουβεντιάζεται και ρωτάτε από τον πολύ κόσμο και από ειδικούς ακόμα πόσο μας συνέφερε η εισδοχή μας στις ευρωπαϊκές κοινότητες. Πόσο μας συνέφερε. Μάλιστα. Υπάρχουν οι απόψεις υπέρ και οι απόψεις κατά. Εγώ κλείνω με μία. Άνθρωπος ο οποίος εργαζόταν μάλλον σε κέρια θέση του Υπουργείου Εμπορίου και ο οποίος την ερχόμενη Δευτέρα θα είναι εδώ. Ελπίζω δηλαδή να είναι καλά ο άνθρωπος. Και ο οποίος ήταν στο πόστο αυτό, πάρα πολύ νευραλγικό.
Μου εξήγησε λοιπόν ότι κατά τη γνώμη μου, εγώ έχω ορισμένα στοιχεία. Δεν μπορώ, ούτε πολιτικός είμαι, ούτε ηγέτης αυτής της χώρας είμαι για να κρίνω. Αλλά διαβάζω, έχει φακέλους, μελέτες κλπ. Διαβάζω, μου λέει ότι η Ευρωπαϊκή Κοινότητα μας δίνει χρήμα 3 εκατομμύρια, δεν θυμάμαι που ένα νούμερο τώρα, δεν το θυμάμαι. Βάσει τόση, ας πούμε το νούμερο 3 τόσο. Ναι. Μας δίνει χρήματα, δηλαδή παίρνουμε βοήθεια από την Ευρωπαϊκή Κοινότητα ένα σοβαρό ποσό. Ναι. Έτσι. Δολάρια είναι ιδανικά. Μισό λεπτό, θα σας πω αμέσως. Ναι. Λέει, τελικώς σε αυτό το ισοζύγιο, έτσι, τι ακριβώς γίνεται? Εμείς έχουμε κέρδη ή ζημιά σε αυτή τη συναλλαγή μας με την κοινότητα? Ναι. Δηλαδή, κερδίζουμε στο από κάτω, άμα τραβήξουμε τη γραμμή, ή χάνουμε? Μάλιστα. Εγώ, μου λέει, δεν ξέρω το τι γίνεται αλλού. Θα σας πω όμως ένα. Λέω, πέστε μου. Μου λέει, υπάρχει η λεγόμενη αντισταθμιστική εισφορά. Βεβαίως. Γνωστή. Γνωστοτάτη. Μπράβο. Λέω, μάλιστα. Μου λέει, ας πω ένα παράδειγμα. Εμείς εισάγουμε, θα σας πω μόνο ένα πράγμα. Το κρέας. Μόνο αυτό. Εισάγουμε κρέας από όλες τις ευρωπαϊκές χώρες και κυρίως από την Ολλανδία. Έτσι. Όταν υπογράψαμε το χαρτί με την κοινότητα, μας υποχρέωσε η κοινότητα να αγοράζουμε τον τόνο τότε, π.χ. 2,5 εκατομμύρια δραχμές. Λέω ένα νούμερο. Έτσι. 2,5 εκατομμύρια δραχμές. Η αγορά ή εκτός Ευρώπης, λέω νούμερα στην τύχη τώρα, για να κάνουμε τη σύγκριση. 1 εκατομμύριο τον τόνο. Προσέξτε. Βραζιλία, θυμάστε παλιά, Αργεντινή, που κάναμε εισαγωγή μου. Αυστραλία, Νέα Ζηλανδία, Νότιο Αφρική, Κένια. Κάτι μεγάλη, κρεατέμπορη, ξέρω, ναι, ο Νάνος, ο... Ναι. Πώς έλεγα τον άλλον, τον... δεν θυμάμαι. Μπέζοντας. Έκανε εισαγωγή από την Αργεντινή κυρίως, βοδινό κρέας. Και από τις χώρες εδώ, Σερβία, Ιουγκοσλαβία, Βουλγαρία, μεγάλη παραγωγή μου, Ρουμανία. Μπράβο. Λοιπόν, η κοινότητα μας υποχρέωνε να το πληρώνουμε σε τιμή περίπου 2 φορές από ό,τι ήταν στον υπόλοιπο κόσμο. 2,5 φορές. Δυόμιση. Ναι. Δεν μας επέτρεπε λοιπόν να αγοράσουμε από αλλού. Με ποια έννοια? Λόγω της τιμής. Γιατί μας έλεγε, θα πάρετε από μένα 2,5 φορές απάνω, έτσι, θα μου το πληρώσετε 2,5 φορές απάνω, και δεν θα πάρετε από τις άλλες χώρες, γιατί αν το πάρετε, πόσο θα το πάρετε? Είχε λέγαμε αντισταθμιστική εισφορά, καπέλο για να γίνει πιο ακριβό. Θα μου πληρώσετε τη διαφορά από την ώρα που το πήρατε σε χ τιμή μέχρι να φτάσουμε στην τιμή που θα σας το δίνω εγώ. Τη διαφορά θα μου την καταβάλλετε. Αλλά, λέει λοιπόν, εμείς έτσι χάνουμε από αυτή την υπόθεση το 1/3 των χρημάτων που μας δίνει η κοινή αγορά, με το αντισταθμιστικό αυτό όφελος. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα, μου λέει, δεν ξέρω τι γίνεται με τα άλλα προϊόντα. Φαντάζομαι όμως ότι κάτι δεν πρέπει να πηγαίνει καλά. Και βεβαίως εγώ, μου λέει, δεν θα κρίνω πόσο καλά γελάω. Που μπήκαμε στην κοινότητα ή όχι. Με εκείνο βλέπετε, που θέλω γελάω. Να βρεθεί κάποιος, διότι εγώ, μου λέει, στο Υπουργείο Εμπορίου, ναι, ήμουν σε ένα βραδικό σημείο και ελέγχω απολύτως αυτά τα στοιχεία τα οποία σας δίνω. Δεν ξέρω τι γίνεται στα άλλα Υπουργεία, αλλά πρέπει να σας πω ότι το υπόλοιπο Υπουργείο, εκτός εμού και άλλους 10 που είμαστε σε αυτή τη νευραλγική θέση στην Επιτροπή, κανείς δεν ξέρει που πηγαίνουν τα 4. Και βέβαια. Και ο Υπουργός ρωτούσε εμάς, θα τα πει εδώ δημόσια, πού να ξέρει ο άνθρωπος, ευγενέστατο ήταν. Πού να ξέρει ο Υπουργός τώρα. Τι και τι μας ρωτούσε, τι αυτό, τι εκείνο, τι ετούτο, τι ετάλλο. Και εμείς το εξηγούσαμε του Υπουργού. Σε εμάς βασιζότανε. Μπορώ να βοηθήσω. Κάθε Υπουργός, μου λέει, δεν γνωρίζει. Μπορώ να συμπληρώσω. Θέλω λοιπόν, λέει, να πω, θα πείτε, ναι. Ναι, θέλω, ναι, λοιπόν να πω ότι εμείς σε αυτό το νευραλγικό σημείο που είμαστε γνωρίζαμε ότι χάνανε από αυτή την υπόθεση το 1/3 των χρημάτων που διαφημίζεται ότι μας δίνει η κοινότητα. Εάν οι συναδελφοί μου στα άλλα υπουργεία με άλλα προϊόντα έχουν τέτοιες διαφορές, υπάρχει κάποιος, μου λέει, που τα μαζεύει όλα αυτά, τραβάει τη γραμμή και βλέπει τι παίρνουμε και τι δίνουμε στην κοινότητα, το δούνε και λαβίν? Λέω, δεν το γνωρίζω. Εάν τον βρείτε εσείς αυτόν, εγώ θα φάω το ποτήρι. Αλλά αυτά τα ξαναείπαμε, ότι τα μεν πρημοδοτούμενα προϊόντα από κοινή αγορά προς Ελλάδα έπαψαν να πρημοδοτούνται και υποχρεωθήκαμε να αγοράζουμε τα ακριβά προϊόντα της κοινής αγοράς και δεν μπορούσαμε να πάρουμε τα άλλα διότι έμπαινε η αντισταθμιστική εισφορά, όχι μόνο στο κρέας, αλλά και στο γάλα και στο τυρί και στο οποιοδήποτε άλλο προϊόν. Πέραν δε αυτού, η κοινή αγορά μας έχει τέτοιους περιορισμούς βάλει
στο υπόλοιπο γεωργοκτηνοτροφικό πλαίσιο, όπου η χώρα βρίσκεται υπό διάλυση. Αλλά τίθεται ένα μεγάλο ερώτημα. Εάν, κύριε Χούντα, προσέξτε, η κοινή αγορά βοηθούσε την Ελλάδα οικονομικώς, τότε πώς παρουσιάζεται το περίεργο φαινόμενο? Το συνολικό χρέος της χώρας, εξωτερικό χρέος μιλάμε, σε συνάλλαγμα, το 1974 να είναι 700 εκατομμύρια δολάρια, 7 χρόνια προετοιμασία για την κοινή αγορά Νέα Δημοκρατία, 74-81, έγινε 8 δισεκατομμύρια δολάρια, και το 8 δισεκατομμύρια δολάρια μέχρι το 88 να γίνει 32 δισεκατομμύρια δολάρια, και τώρα έχουμε πιάσει κάπου 60-65. Δηλαδή, εσείς, κύριε Χούντα, 153 χρόνια νεωτέρας ελληνικής ιστορίας, με πολέμους, με καταστροφές, με εφτάσατε το 1974 να χρωστάτε 2.100 δραχμές να ξεχρεώσει η χώρα, και σήμερα να χρωστάτε ένα 800. Σε 20 χρόνια κοινής αγοράς, δημοκρατίας και βοηθείας από την κοινή αγορά, εφτάσατε να χρωστάτε 900 φορές όσα χρωστούσατε 153 χρόνια. Έχει λογική, διότι εκτός από το ότι μπήκαμε στην κοινή αγορά, τι άλλο άλλαξε, κύριε Χούντα, στην Ελλάδα? Έχει αλλάξει τίποτα άλλο? Όχι. Λοιπόν, εάν λοιπόν δεν τα έφαγε η κοινή αγορά αυτά τα λεφτά, αυτά τα 50 δις δολάρια, 60 δις δολάρια, ποιος τα έφαγε? Πού πήγανε? Αυτά δεν κλέβονται, τα παραμύθια του κόκκινου τώρα με τα Pampers. Αν χρωστάγαν, λέει, χωράγαν τα 10 εκατομμύρια στα Pampers μέσα, ποια Pampers? Εδώ η Ελλάδα την επταετία 81-88 χρεώθηκε 26 δισεκατομμύρια δολάρια. 4,33. Ο Κοσκοτάς έλεγε, ρε παιδιά, εγώ μιλάω για 24 δις. Πώς το λένε, οι κατήγοροι μιλάγανε για 34, εγώ να σας το κάνω 43 δις. Μα τα 43 δις, τα 4,43 είναι 1%. Η δίκη Κοσκοτά λοιπόν γινόταν για το 1%, και το 99% το είχε φάει Μαρμάγκο, για το οποίο δεν μίλαγε κανένας. Όλη η Ελλάδα ξενύχταγε μέχρι στις 5 ώρα το πρωί να παρακολουθήσει τη δίκη του Κοσκοτά, η οποία εξυπαρχής είναι άκυρος, διότι στα ποινικά δικαστήρια και δει στα κακουργήματα που είναι αυτό σε τόσο μεγάλα νούμερα, δεν επιτρέπεται ο ένας μάρτυρας να ακούει τη δίκη, την κατάθεση πάνω από του άλλου μάρτυρος, αφού τη δίκη την έδειχνε η τηλεόραση. Η δίκη εξυπαρχής είναι άκυρος. Αυτό ήταν παροδία, δεν πρόκειται περί δίκης. Έπρεπε να έχουν παρατηθεί όλοι. Έπρεπε ο κόκκινος και οι λοιποί δικαστές να πούνε, ή σταματάει η τηλεόραση, εμείς σταματάμε να δικάζουμε. Διότι αυτό δεν είναι δίκη, το απαγορεύει ο κώδικας. Πέραν λοιπόν όλων αυτών, εγώ σας λέω ανεξαρτήτως του δικαστικού θέματος, η υπόθεση Κοσκοτά ήταν το 1%. Αμ' εκείνο το 99%. Δηλαδή, εάν διαιρέσετε αυτά τα 4,33 δια του, αν θέλετε, 8 χρόνια, που ήταν 7-8 χρόνια, είναι γύρω στα 3-8-4-8, είναι 400, 4-7-28, 500, είναι 2 δις ημερησίως. 2 δις ημερησίως χανόντουσαν από την Ελλάδα. Ποιος τα έπαιρνε αυτά τα 2 δις ημερησίως επί 7 χρόνια, αν δεν τα έπαιρνε εκείνη η αγορά? Τα κλείβω από Παπανδρέου? Μα έπρεπε να έχει τίποτα αποθήκες γεμάτες λεφτά. Ποιος τα κλέβε? Δεν κλέβονται αυτά τα λεφτά. Μία διαδικασία υπάρχει. Να τα χάνει η χώρα συνολικά. Και από πού να τα χάνει, αφού ένα πράγμα άλλαξε μόνο? Η κοινή αγορά. Και αυτό φαίνεται από το εξωτερικό χρέος. Εγώ τους προκαλώ να έρθει ο κύριος διοικητής της Τραπέζης Ελλάδος και να αφήσει τα σάπια κι αυτός, και να μας δώσει ένα πίνακα, διότι κάποτε δημοσιεύτηκε στις εφημερίδες αν το εξαφανίσανε, εγώ έστειλα και γράμμα αλλά δεν πήρα ποτέ απάντηση, να μας δώσει η Τράπεζα της Ελλάδος την εξέλιξη του εθνικού χρέους τα τελευταία 50 χρόνια. Ή αν θέλετε κάτι, του 20ου αιώνα. Ποιο ήταν το εθνικό χρέος το 1900, ποιο ήταν το εθνικό χρέος το 1901, το 2, το 3, το 4, το 5, να φτάσουμε μέχρι το 1950, να πάμε από το 50 μέχρι το 74 και από το 74 μέχρι το 95. Και θα δείτε, κύριε Χούντα, ότι θα ξεκαθαρίσει η εικόνα. Αλλά επειδή αυτοί όλοι, αυτοί οι άγιοι άνθρωποι, δεν είναι δυνατόν ποτέ να πούνε την αλήθεια στον ελληνικό λαό, διότι αν ο ελληνικός λαός καταλάβει
Πώς θα το πω τώρα, την προδοσία πώς θα την πω, δηλαδή εσείς πώς θα μου πείτε να την πω την προδοσία? Έχει λέξη υποκατάστατον η προδοσία, έχει. Αν ο ελληνικός λαός την καταλάβει την προδοσία αυτή, θα σε κρεμάει στη γωνία. Θα λες είσαι ο βουλευτής της Δημοκρατίας, θα σε κρεμάει στη γωνία. Πασόκ, θα λες στη γωνία θα σε κρεμάει ο κόσμος. Αν καταλάβει ο κοσμάκης, δεν τα λένε αυτά. Και αυτά που βγαίνουν, βγαίνουν κατά τέτοιο μπερδεμένο τρόπο, διότι εδώ οι βουλευτές πρέπει να φύγουν όλοι οι Έλληνες ευρωβολευτές. Να πούνε κύριοι, τι είναι αυτά, 61 κιλά η Ελλάδα και 192 κιλά η Πορτογαλία που μπήκε 8 χρόνια μετά την Ελλάδα στην κοινή αγορά, κύριε 10 εκατομμύρια και εκείνη 10 εκατομμύρια. Φεύγουμε, καλημέρα σας. Ο Άγιος λέει φοβέρα θέλει. Εμείς, όπως ο Έλληνας πολίτης δεν αντιστέκεται στο ελληνικό κράτος, εμείς δεν αντιστεκόμεθα στην κοινή αγορά. Και βέβαια ο πολίτης ένας ανθρωπάκος μόνος του, τι να κάνει κατά του ελληνικού κράτους. Αλλά ολόκληρη η Ελλάδα δεν πρέπει να υπερασπιστεί τον ελληνικό λαό. Πρέπει να σκύβει το κεφάλι, σφάξε με αγά μου να γιάσω. Ποιοι είναι οι Ολλανδοί που θα κάνουν κομμάτι στην Ελλάδα? Κοιτάξτε, είπαμε εδώ ότι επειδή όλα αυτά τα θέματα δεν είναι θέματα τα οποία η ηγεσία του τόπου μπορεί να τα ελέγχει στο βαθμό που μπορεί να τα ελέγχει, και βεβαίως εδώ οι ευρωβουλευτές οι δικοί μας έχουν τεράστια ευθύνη για αυτά τα αποτελέσματα, και βεβαίως πρέπει να παραδεχθούμε και κάτι, κύριε Σοφιανόπουλο, το οποίο και εσείς έχετε πει. Πρέπει να πούμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στις κυβερνήσεις, στις δύο, δηλαδή το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία, πρέπει να το πούμε αυτό, γιατί μας δίνει τη δυνατότητα να υπάρχουμε στο χώρο. Δεν γινόταν άλλο, κύριε. Αυτό είναι μεγάλη προσφορά. Ακούστε, κύριε Χούντα, είπα, αυτό ήταν το λάθος τους. Αλλά σε τελική ανάλυση δεν μπορούσε να κάνουν διαφορετικά. Δεν μπορεί να κρατάς τον Έλληνα σκλάβο. Ξέρετε, τη γάτα, άμα στο δρόμο βρείτε μια γάτα και την κυνηγήσετε, ποιοι θα χαθεί? Αν τη βάλετε μέσα στο δωμάτιο και την κυνηγήσετε 10 λεπτά, θα σα ορμήσει να σα βγάλει τα μάτια. Όταν καταλάβει η γάτα ότι δεν πάρει ξεφύγει από πουθενά, σου λέει ποιο με κυνηγάει αυτό. Θα του βγάλω τα μάτια. Έξω φεύγει. Λοιπόν, ο ελληνικό λαό πλέον τώρα είναι στο δωμάτιο. Και είπανε προκειμένου να χυμίξει και να μα βγάλει τα μάτια, α ανοίξουμε την πόρτα να φύγουν μερικοί, α αρχίσει ο Χούντα να λέει, ξέρω εγώ, με του Σοφιανόπουλου και τα δικά από εδώ από εκεί. Μικρή είναι, ποιο θα του ακούσει, ποιο θα του αυτόσει. Εκείνοι πιστεύω που κάναν το λάθο εκεί, αυτό θα είναι τα χόπετρα του. Αλλά πέραν αυτού, επειδή μιλάμε για την πατρίδα μας, εδώ είναι ένα τεράστιο θέμα ηθικής τάξεως. Με ποιο δικαίωμα, κύριε Χούντα, δεν λένε στον κόσμο την αλήθεια? Φίλος Πλάτων, φίλος Σωκράτης, φιλτέρων θα πάντων αλήθεια, λέει ο Αριστοτέλης. Ο Χριστός μιλάει για αλήθεια, ο Μωάμεθ μιλάει για αλήθεια. Όλες οι θρησκείες, όλες οι φιλοσοφίες της ανθρωπότητας ομιλούν περί αληθείας. Με ποιο δικαίωμα αυτοί οι κύριοι αποκρύπτουν από τον ελληνικό λαό την αλήθεια? Τι θα πει αρνητικό ΝΕΠ, ποσοστώσεις εις βάρος της Ελλάδος, το εξηγήσανε ποτέ στον ελληνικό λαό? Αντισταθμιστικά ωφέλη. Ναι, μάλιστα. Το πάνε ποτέ, δεν το πάνε. Ο ελληνικός στρατός, κυρίες και κύριοι, δεν μπορούμε, είναι αδύνατον. Πού να τα προλάβουμε, τα διαβάσω όλα αυτά τώρα. Τέλος πάντων, ο κόσμος θέλει. Για διαβάστε εκεί, εμάς το σχέδιο εδώ. Ο ελληνικός στρατός τρώει γαλλικά κοτόπουλα και αδιαφορεί για την ελληνική παραγωγή. Γιάννης Γιαχανατζής, ναι, δημοσιογράφος της ΕΚΠΕΣ. Ευχαριστούμε, κύριε συνάδελφε. Ναι. Ευχαριστούμε και συγχαρητήρια. Αυτός ο κύριος Αρσένης. Ο ελληνικός στρατός τρώει γαλλικά κοτόπουλα και αδιαφορεί για την ελληνική παραγωγή. Σας πληροφορώ ότι αν έβγαινε σε οποιαδήποτε τηλεόραση, κράτους όμως, όχι να μην το πω, κράτους, ότι ο στρατός αυτής της χώρας, καλά ο λαός μπορεί να τρώει ότι είναι κοινωνία, δεν τρώει εντόπιο χώριο προϊόν και τρώει εισαγόμενο, θα είχε παρατηθεί η κυβέρνηση, θα είχε πέσει η κυβέρνηση, θα είχαν σηκωθούν στο Εθνικό Κοινοβούλιο και οι καρέκλες. Ο κύριος Αρσένης, τον ξέρω τον κύριο Αρσένη. Όταν κάποτε σηκώθηκα στη Ζάκυνθο στο εργατικό κέντρο και του είπα, θυμάσαι κύριε Αρσένη που με κάλεσες και σου είπα και μου είπες και του λέω, δεν πρόκειται να υπάρχουμε δεύτερη συνάντηση, που λέει γιατί, και του λέω ότι αν έχουμε δεύτερη ή δεν θα είσαι υπουργός ή θα με δικαιώσεις. Και βέβαια δεύτερη συνάντηση δεν είχαμε. Εάν αυτό αληθεύει, πώς ο κύριος Αρσένης δεν έχει παραιτηθεί αυτή τη στιγμή? Καλά, οι φρεγάτες που λέγαμε να αναπηγηθούν στην Ελλάδα, τις έδωσε παραγγελία στην Ολλανδία και αυτές. Και εγώ κάνω έτσι. Στην Ολλανδία. Χάθηκε η Ιταλία. Χάθηκε η Σουηδία. Χάθηκε η Νορβηγία, χάθηκε η Μεγάλη Βρετανία, χάθηκε η Αμερική, χάθηκε η Ιαπωνία, χάθηκε η Δανία, ένα από τα μεγαλύτερα ναυπηγεία του κόσμου της Δανίας, έκλεισε τώρα τελευταίος, του κόσμου. Γιατί στην Ολλανδία και τις φρεγάτες?
Ρωτώ τώρα εγώ εσάς, γιατί πάντα με ρωτάτε μόνο εσείς, θα ρωτήσω και εγώ μια φορά εσάς. Συμπέρασμα. Εμείς μπορούμε να κάνουμε κάτι. Ναι. Μποϊκοτά στα ολλανδικά προϊόντα. Θα μου κάνετε τη χάρη, σας παρακαλώ, να ζητήσετε εσείς, σαν τηλεοπτικό κανάλι από την Τράπεζα της Ελλάδας, να σας δώσει την εξέλιξη του εθνικού χρέους, του συναλλαγματικού εθνικού χρέους. Όχι τα γραμμάτια ευκολίες του ελληνικού κράτους, δεν μας μπερδέψουν. Όχι αυτό. Του εθνικού χρέους. Πώς εξελίχθηκε το εθνικό συναλλαγματικό, το τι χρωστάμε στο εξωτερικό τα τελευταία 10, 20, 30, 40 ή όσα χρόνια θέλουνε. Και τότε θα ξεκαθαρίσει το θέμα της κοινής αγοράς. Βέβαια το τυρί πήγε περίπατο σήμερα, θα το πούμε την άλλη φορά. Αλλά δεν τα αφήνω όμως, διότι το τυρί, κύριε Χούντα, είναι ένα τεράστιο πράγμα. Η χώρα μας είναι πρώτη χώρα σε παραγωγή και κατανάλωση τυριού στον κόσμο. Αυτό είναι μια τεράστια υπόθεση, την οποία πάει η κοινή αγορά και αυτή να τη θάψει. Τι λέει? Καταρχήν αυτό με τα κοτόπουλα εδώ που λέει ο ελληνικός στρατός τρώει γαλλικά κοτόπουλα. Εμείς δεν έχουμε κοτόπουλα εδώ? Πώς δεν έχουμε? Κλείνουν οι μονάδες όμως μία μετά την άλλη. Πουλάνε αυτή τη στιγμή γύρω στο 5 με 7% κάτω του κόστους. Είναι πιο φτηνά δηλαδή τα γαλλικά κοτόπουλα, γιατί τα προτιμάνε? Βέβαια, διότι υπάρχει επιδότηση από τη Γαλλία προς την Ελλάδα. Μυστική επιδότηση κρυφή, η οποία δεν φαίνεται προς πάσα κατεύθυνση. Και αυτό το οποίο έπρεπε να γίνει ότι η ελληνική... Για να κλείσουν τα ελληνικά κτηνοτροφία. Αυτά είναι ξεκαθαρισμένα. Για να κλείσουν ό,τι είναι ελληνικό, οι Έλληνες να γίνουν γκαρσόνια μόνο. Μες. Να εξυπηρετούν τους κοινοαγρίτες, οι οποίοι θα είναι αραγμένοι στις παραλίες της Ελλάδος. Παραγωγός φέτας. Παραγωγός φέτας. Μάλιστα. Ρωτά. Ναι. Κατά πόσον η φέτα είναι κατοχυρωμένη σαν ελληνικό προϊόν ή έχουμε χάσει την ονομασία? Επίσης, πώς είναι δυνατόν αγελαδινό γάλα να έρχεται από το εξωτερικό, να πηγαίνει στις μεγάλες γαλακτοβιομηχανίες και να γίνεται φέτα, όταν ο Έλληνας παραγωγός φτιάχνει φέτα από πρόβιο γάλα? Και τελειώνει ότι φέτος οι Έλληνες παραγωγοί δεινοπαθούν. Βέβαια δεινοπαθούν. Φτιάνεται φέτα από το Γαλλία. Να απαντήσουμε. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο θέμα. Κάποτε το είχαμε χάσει. Τελικώς το κερδίσαμε ότι φέτα είναι μόνο από εγωπρόβιο γάλα. Μάλιστα. Και μόνοι μας, αυτό μου το κατήγγειλε ο καθηγητής της κτηγιατρικής του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης, που ήταν στην Ελληνική Επιτροπή της Ευρωπαϊκής Κοινότητας. Mm-hmm. Μόνοι μας εμείς πήγαμε και είπαμε θέλουμε και 20% αγελαδινό μέσα. Μόνοι μας καταστρέψαμε, η κυβέρνησή μας, τώρα δεν θυμάμαι αν ήταν η κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία ή Πασόκ. Αλλά εδώ μιλάμε, άλλαξε ο Μανωρίος και έβαλε τα ρούχα του κάπως αλλιώς. Δεν υπάρχει διαφορά μεταξύ αυτών των κυρίων. Απλώς φύγε σύναρθρο εγώ, γιατί ένα πράγμα είμαστε. Κοράκας κοράκομάτι δεν βγάζει κατ' ουσίαν. Και είπε η κοινή αγορά, αφού η κυρία Ελλάδα μόνη σου το χαλάς, άμεση κουρέω εκεί πέρα, δεν υπάρχει κατοχύρωση. Και τελείωσε το θέμα. Δηλαδή? Δηλαδή αυτή τη στιγμή, ενώ είχαμε κατοχυρωμένη τη λέξη φέτα, τώρα κατά τα λεγόμενα τουλάχιστον του καθηγητού μέχρι και πέρσι που είχαμε κάνει τη συζήτηση, το χάσαμε το δικαίωμα αυτό. Η φέτα έπρεπε να είναι από καθαρό εγωπρόβιο γάλα. Μόνοι μας είπαμε να βάλουμε και 20% αγελαδινού, αλλά όταν λες 20, τι θα πει 20 και θα πει 30 και θα πει 25, το θέμα μπερδεύτηκε και η υπόθεση αυτή χάθηκε. Άρα έχει δίκιο. Βεβαίως έχει δίκιο. Μάλιστα. Προχωρούμε. Τι εννοούμε κοινή αγροτική πολιτική? Κοινή αγροτική πολιτική είναι μια ωραία λέξη να την ακούμε και υπάρχει μια μεγάλη απάτη περί αυτή. Δεν υπάρχει κοινή αγροτική πολιτική. Υπάρχει μια πολιτική των Βρυξελών εις βάρος της Ελλάδος σε όλους τους τομείς. Στο μόνο τομέα που υπάρχει μια ξεκαθαρισμένη υποστήριξη της Ελλάδος είναι στο θέμα του βάμβακος, όπου και καμία όμως άλλη ευρωπαϊκή χώρα, κύριε Χούντα, της κοινότητας δηλαδή, δεν παράγει μπαμπάκι. Η Ελλάδα είναι η μοναδική χώρα με οργανωμένη βάμβακο παραγωγή. Η Ισπανία κάτι ψηλολογιά άρχισε να παράγει τώρα. Και βεβαίως, εδώ είναι τώρα η στάχτη στα μάτια, για να μπορέσει να δείξει η κοινότητα να κοίταξε εγώ βοηθάω, πήρε αυτό το ελάχιστο πραγματάκι που είναι το μπαμπάκι, το επιδότησε καλώς για να δείξει ότι κάτι κάνει. Αλλά κατ' ουσίαν τι ήτανε? Είναι ότι το μπαμπάκι έχει δύο μεγάλες κατηγορίες. Έχει μέχρι και το νήμα που είναι με το κιλό και μετά το νήμα είναι με το κομμάτι. Και έτσι εμείς κάνουμε το χαμαλίκι με το κιλό και αφού τελειώσουμε εμείς το χαμαλίκι, τους δίνουμε τα νήματα και μας τα επιστρέφουν μετά με υφάσματα, με πράγματα, το ένα μετά άλλο. Διότι όλη η ελληνική βαμβακουργία, η βαμβακοπαραγωγή, η βασικός, τι δουλεύει? Πάει το μπαμπάκι στο εκοκιστήριο, εκοκίζεται, βγαίνει ο σπόρος, μας μένει βέβαια το βαμβακέλαιο και η βαμβακόπιτα, το υπόλοιπο πάει στην βιομηχανία βάμβακος τη λεγόμενη, η οποία το εκοκιστήριο το κάνει μπάλες. Και ή εξάγει μπάλες,
χαμαλίκι δηλαδή, όταν εξάγει πρώτε ύλε και η Αίγυπτο εξάγει πάλι, όλη η Αφρική και το Πακιστάν και όλοι εισάγουν μπάλε μπαμπάκι. Όλοι φτωχοί. Τουρκία, ναι, όλοι φτωχοί. Εδώ είναι τώρα ότι η Ελλάς συγκαταλέγεται μεταξύ των κάφρων τη παγκοσμίου πρωτογενή παραγωγή και δεν πηγαίνουμε στην μεταποιητική διαδικασία. Το οποίο σημαίνει όμω κράτο. Το οποίο σημαίνει κράτο. Μόνο οι μεγάλοι οι οποίοι φωνάνε για του οποίου έχουν κατασυκοφαντήσει φερπίν. Κατσάμπας, οι αδελφοί Κατσάμπα και τα περαϊκοί, πατραϊκοί θελήσαν και προσπαθήσαν να κάνουν ελληνική πολιτική, οικονομική γύρω από τα θέματα αυτά. Και το θυμάμαι και τον Γιώργο Κατσάμπα να πούμε μέσα στο Σύνομο Βιομηχάνων, λίγο καιρό πριν πεθάνει, τι είχε πει ξεκάθαρες και ωραίες κουβέντες, αλλά έχει κατασυκοφαντηθεί κι αυτός και τα λοιπά, όπως και όλοι οι περισσότεροι. Όποιος προσπαθεί κάτι να κάνει για τον τόπο, είναι τα μέσα τόσο μεγάλα της προπαγάνδας, της λασπολογίας και ούτω καθεξής, που δεν επιβιώνει κανένας. Και τελικώς καταλήξαμε. Η Ελλάδα, η οποία έπρεπε να είναι μια δακτυλοδεικτούμενη χώρα σήμερα σε όλους αυτούς τους τομείς, να είμαστε σήμερα, να έχουμε τους γεωργούς χειμωνιάτικα να ξενυχτούν στους δρόμους. Είναι έτσι ή δεν είναι? Γιατί να είναι οι γεωργοί στους δρόμους, κύριε Χούντα? Υπάρχει κανένας λόγος? Ξέρετε κανέναν άνθρωπο αντί να είναι στο ζεστό το κρεβατάκι να κάθεται ανάβοντας λάστιχα στους δρόμους και φωτιές το βράδυ χωρίς να υπάρχει λόγος? Πέρσι καταλάβανε τους δρόμους η καπνοπαραγωγή. Λες και η κοινή αγορά δεν μπορεί να απορροφήσει αυτούς τους 20.000 τόνους τα περισσοβούμενα καπνά της Ελλάδος. Το οποίο είναι το 0,0 τίποτα της ευρωπαϊκής παραγωγής καπνού και καταναλώσεως. Μετά βγήκανε στους δρόμους για τα γάλατα, για τα τυριά και τα πράγματα. Σήμερα αυτή τη στιγμή όλος ο γεωργοκτηνοτροφικός χώρος. Και υπάρχει και ένα άλλο τεράστιο πρόβλημα αυτή τη στιγμή, ότι εξαπατάει η ελληνική κυβέρνηση. Μέχρι και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας και μου έκανε εντύπωση. Δεν μπορώ να καταλάβω αυτός ο Στεφανόπουλος τι έχει πάθει. Να λέει ότι οι Έλληνες είναι πολλοί οι γεωργοί και πρέπει να κατέβουμε στα ευρωπαϊκά επίπεδα, λέει, και να κατέβουμε στο 8%. Μα το 8% του 100 είναι 8 και του 1000 είναι 80. Για να μπορέσει κανένας να βγάλει άκρη με το πόσοι Έλληνες γεωργοί είναι και αν είναι περισσότεροι ή λιγότεροι της κοινής, της υπολείπου κοινής αγοράς, είναι πόση γεωργή αναστρέμα ή πόσα αναστρέμματα ένα γεωργό. Και προσέξτε, να σας το αποδείξω κύριε Χούντα, για να καταλάβω τελικώς, δεν μπορεί, είναι τελείως τρελό αυτό το οποίο συμβαίνει με αυτή τη χώρα σήμερα. Δεν μπορεί ο πρόεδρος της Δημοκρατίας να λέει τέτοιες αρλούμπες. Και να μην βγαίνει ένας και να πει κύριε πρόεδρε έκανες λάθος και να ανακαλεί ο πρόεδρε να πει με συγχωρείτε ελληνικέ λαοί άνθρωπος είμαι λάθος έκανα, ανακαλώ δεν είναι έτσι. Δεν ανακάλεσε κανένας. Η Ολλανδία είναι σας παρακαλώ εδώ πέρα λέει 15-16 εκατομμύρια κάτοικοι αλλά δεν βάζω τους ξένους και εμείς είμαστε 10 τόσο αλλά έχουμε και κανένα εκατομμύριο ξένους. 18 είναι σύνολο. Εν πάση περιπτώσει θέλει το 16-16. Το 9% του 16 πόσο είναι σας παρακαλώ. Το 10% είναι 1.600.000. Άρα 1,5 εκατομμύριο είναι οι Ολλανδοί γεωργοί. Μέχρι εδώ καλά? Καλά. Μάλιστα. Η Ολλανδία όμως είναι 3,5 φορές μικροτέρα της Ελλάδος. Γιατί η έκταση μας ενδιαφέρει τελικώς. Μάλιστα. Άρα 3,5 φορές το 1,5 πόσο μας κάνει κύριε Χούντα? 3,5 φορές το 1,5? 3,15, 45, ναι. Κάπου 5 εκατομμύρια. 5 εκατομμύρια. Άρα η Ελλάδα κατά αναλογία Ολλανδίας έπρεπε να έχει 5 εκατομμύρια αγρότας. Γεωργούς, βέβαια. Μάλιστα. Ναι, αλλά εμείς λέει έχουμε 24%. 24% στα 10 εκατομμύρια δεν μας κάνει 2.400. Ακριβώς. Τότε πώς έχουμε εμείς, πολλούς γεωργούς? Η Ελλάδα καλλιεργεί 42 εκατομμύρια στρέμματα. Αναφέρεστε στη δήλωση του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Βεβαίως. Εντάξει, ήταν λάθος. Καλά, και δεν το ανακαλεί. Γιατί αφήνει τον ελληνικό λαό να πιστεύει ότι αυτά που λέει. Διότι όταν. Κοιτάξτε κύριε Χούντα. Όταν ο πρόεδρος της Δημοκρατίας βγαίνει και λέει κάτι ευθαρσός, έτσι συγκεκριμένα στον ελληνικό λαό, ο κυρακατίνα και ο κυριόργος που ακούει, σου λέει το λέει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας. Και για να το λέει ο πρόεδρος, έτσι είναι. Όλη η Ελλάδα έχει πιστέψει ότι η Ελλάδα έχει πολλούς γεωργούς. Και οι γεωργοί της Ελλάδος σήμερα δεν επαρκούν να καλλιεργήσουν την ελληνική γη. Η Ελλάδα καλλιεργεί 42 εκατομμύρια στρέμματα κατελάχιστον. Όταν το σύνολο της επιφανείας της Ολλανδίας είναι 38 εκατομμύρια στρέμματα. Και οι Ολλανδοί γεωργοί είναι πιο πολύ της Ελλάδος. Διπλάσιοι. Πώς διάλογο γίνεται? Έχουμε ορισμένα πράγματα. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω τη λέξη ψέματα, λέει ανακρίβειες. Αλλά δεν είπε
δεν έκανε το 18 ή το 11, έκανε το 2-20. Ο πρόεδρος δημοκρατίας λέει ανακρίβειες, η κυβέρνηση λέει ανακρίβειες, οι υπουργοί λένε ψέματα, οι βουλευτές στην κοινότητα δεν υπερασπίζονται τα συμφέροντα του Έλληνα Γεωργού. Τότε τι τους έχουμε, δεν μπορώ να καταλάβω πώς γίνεται το συνολικό πλαίσιο αυτής της χώρας από κράτους παλαιοκομματισμού, πολιτικού παλαιοκομματισμού, να ψεύδεται, να έπασε να κάνει αυτά τα εγκλήματα κατά του τόπου και να μην γίνεται τίποτα. Προχωρούμε. Στο χωριό, λέει, Κοτρώνη έχει εξαγοραστεί από Ολλανδούς. Επίσης, πολλά χωριά εκράζονται από τους Ευρωπαίους. Ελαιοπαραγωγός ρωτά, αυτό είναι γνωστό. Ναι. Τι είχε συμβεί πριν από 2 χρόνια, θέλω να πω ότι δεν το περνάω, ότι όπως εμείς έχουμε δικαίωμα να πάμε στην Ολλανδία και να αγοράσουμε από τα αγροκτήματα αρόζα ένα κομμάτι, έτσι και οι Ολλανδοί έχουν δικαίωμα να έρθουν εδώ να αγοράσουν. Βεβαίως. Σύμφωνα με τη σύμβαση. Με τα ελληνικά λεφτά, οι Κοινοευρωπαίοι θα αγοράσουν την Ελλάδα. Όπως το ακούτε, με τα ελληνικά λεφτά οι Κοινοευρωπαίοι θα αγοράσουν την Ελλάδα. Προχωρούμε. Ελαιοπαραγωγός ρωτά, ναι, τι είχε συμβεί πριν από 2 χρόνια και η ελληνική αγορά πλημμύρισε από ιταλικό ελαιόλαδο και έπεσε η τιμή του. Επίσης, κατά πόσον θα σταματήσει η επιδότηση του ελληνικού ελαιολάδου. Α, είναι πάρα πολύ απλό. Στην ευρωπαϊκή κοινότητα πλέον δεν υπάρχουν προβλήματα ελευθέρας διακινήσεως των προϊόντων. Όποιος θέλει φέρνει και πουλάει. Και επειδή η Ιταλία είναι μια πολύ μεγάλη, η Ισπανία είναι η πρώτη ελαιοπαραγωγός χώρα με 550.000 τόνους λάδι. Η Ιταλία, αν θυμάμαι καλά, έχει γύρω στις 300. Και η Ελλάδα είναι γύρω στους 200 τόσους. Και εν πάση περιπτώσει έρχονται τα βιτία εδώ. Βέβαια εμείς έχουμε καλύτερο λάδι από αυτούς. Και όταν κάνει φορά έχουν εκείνη μεγάλη παραγωγή, μπήκαν εδώ μέσα, ρίξαν τις τιμές. Πέρυσι, τώρα αρχίζει η περίοδος της ελιάς. Η τιμή της ελιάς του ελαιολάδου πέρυσι στη Ζάκυνθο Φερρυππίν ήταν της τάξης των 650 δραχμών. Σήμερα που μιλάμε είναι 900. Αύριο το πρωί δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Μπορεί να πουκάρουν μερικά 30-40-50.000 τόνοι ξένο λάδι και οι τιμές να ξαναπέσουν. Μάλιστα. Αυτά είναι πράγματα που δεν μπορεί να ξέρει κανένα. Απάντηση λοιπόν είναι ελευθέρα η διακίνηση αυτών των προϊόντων και επομένως απαντούμε στον. Και ότι η επιδότηση δεν φαίνεται να μια φεύγει. Μια ειδική ερώτηση λέει. Ναι. Το γάλα που παράγουν τα μαύρα πρόβατα είναι πιο πυκνό από τα άσπρα. Ισχύει αυτό? Όχι, δεν έχει σχέση καμία. Μάλιστα. Ο χρωματισμός των ζώων δεν παίζει, δεν έχει σχέση με το γάλα. Το τυρί αναβάλλεται για την άλλη Πέμπτη, κύριε Σοφιανόπουλε. Αναβάλλεται για την άλλη Πέμπτη. Τι να κάνουμε. Ναι, αναβάλλεται για την άλλη Πέμπτη. Κυρίες και κύριοι, ήταν μια, όπως διαπιστώσατε, πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση με τον κύριο Σοφιανόπουλο. Εγώ πάντα στο καθήκον μου και στο ρόλο μου να σας πω ότι σταματήσαμε σε μια δημοσίευση του Κυριακάτικου Βήματος της 5ης Νοεμβρίου 1995, το οποίο έχει ασχοληθεί η ελληνική γεωργία, είναι ευρωπαϊκή, και σε αυτό το σημείο εδώ μάλλον βλέπετε που λέει ότι ρηγμένη η Ελλάδα στην στο Αγελαδινό. Αυτό ήταν ουσιαστικά η αφορμή σήμερα για να ασχοληθούμε με το γάλα και να δούμε σε πάρα πολύ ξεκάθαρα νούμερα ότι ενώ οι άλλες χώρες, παράδειγμα η Δανία, έχει δικαίωμα να έχει 865 κιλά γάλα κατά άτομο, μιλάμε πάντα γελαδινό, η Ιρλανδία 1487 κιλά και ένα άλλο να σας πω, η Ολλανδία 731, η Ελλάδα έχει μόνο 61 κιλά κατά άτομο. Δηλαδή μας επιτρέπουν να παράγουμε αγελαδινό γάλα για κάθε κεφάλι Έλληνα 61 κιλά. Καθώς καταλαβαίνετε αυτό δεν φτάνει, είναι σίγουρα ότι είναι πάρα πολύ. Το 6 στο 36 πάει 6, 36. Ναι, ναι. Ενέκτον. Ενέκτον. Ενέκτον του κιλού είναι 170 γραμμάρια.
γάλα. 170 γραμμάρια. Ημερησίως κατά κεφαλή. Αν σκεφτεί κανείς ότι το γάλα ο Έλληνας δεν το πίνει μόνο σαν σκέτο γελατινό γάλα, έτσι, το πίνει και. Όχι, είναι και τα, είναι και τα προϊόντα γάλα. Ακριβώς. Το γιαούρτι, είναι το τυρί, είναι. Θέλω να πω ότι. Τη σαντιγή είναι. Ναι, γιατί θα σκεφτεί και θα πει κάποιος δηλαδή 61 κιλά γάλα το χρόνο. Ναι, 170 γραμμάρια, ούτε ένα ποτήρι. Ούτε ένα ποτήρι. Δεν το πίνουμε μόνο σκέτο γάλα. Το τρώμε στο γιαούρτι, το τρώμε στο τυρί, το τρώμε. Τίποτα, είναι αστείο πράγμα. Είναι ένα αστείο ποσό. Και βεβαίως, όπως είπε και ο κύριος Σοφιανόπουλος, αν δεχθούμε ότι είχε γίνει τέλος πάντων μία συνεννόηση τότε και η Ελλάδα, όπως λέει εδώ το βήμα, ρηγμένη, χρησιμοποιεί αυτή τη λέξη εισαγωγικά, ρηγμένη Ελλάδα στο γελαδινό, τότε τι να πούμε, όπως πολύ σωστά επισήμανε ο κύριος Σοφιανόπουλος, ότι 12 χρόνια μετά η εισδοχή της Πορτογαλίας στην κοινότητα και παίρνει η Πορτογαλία 192 κιλά κατά κεφαλήν. Τρεις φορές επάνω. Τρεις φορές επάνω. 300%. Εδώ δείχνει δύο πράγματα. Δείχνει μαζί με όλα τα άλλα τα οποία είπαμε, γιατί εγώ θα σταματήσω εδώ, πραγματικά. Εγώ θα ήθελα να πω δύο πράγματα, κύριε Κοντά, πριν τελειώσουμε. Να ολοκληρώσω. Ναι, ναι, ναι. Δείχνει λοιπόν ότι εδώ υπάρχουν, όπως λέει ο κύριος Σοφιανόπουλος, και εγώ δεν το δέχομαι και δεν θέλω να τα ακούω, κακές προθέσεις, τις λέει προδοσίες και δεν ξέρω πώς αλλιώς πιο βαριές κουβέντες. Ή πρέπει να δεχθούμε ότι υπάρχει εδώ μια υπονόμευση των ελληνικών συμφερόντων από Έλληνες, που θα ήταν τραγικό αν μπορούσε να αποδειχθεί, τραγικό θα ήταν, ή υπάρχει αμέλεια εγκληματική των ευρωβουλευτών, οι οποίοι θα έπρεπε να φύγουν τώρα αμέσως, να πάνε στο σπίτι τους. Είναι, δεν ξέρω αν έχετε συλλάβει, η εφημερίδα το βήμα είναι μια εφημερίδα κύρους και η οποία, κατά τον κύριο Σοφιανόπουλο, λέει τα μέσα δεν πληροφορούν το κοινό, θίγοντας τους δημοσιογράφους και τις εφημερίδες και γενικώς τα μέσα. Το απαντώ αντίθετα. Όπως θα έπρεπε. Όπως θα έπρεπε. Το απαντώ λοιπόν ότι δεν είναι ακριβές αυτό. Να η απόδειξη στο βήμα ότι ακριβώς το λέει ξεκάθαρα και να ένας σταθμός εδώ που το λέει επίσης ξεκάθαρα. Λοιπόν, εάν είναι έτσι, έτσι και έτσι είναι, δεν μπορεί να πούμε αλλιώς, τότε αυτό είναι έγκλημα εθνικό. Εγώ δεν μπορώ να χρησιμοποιώ τέτοιες λέξεις που χρησιμοποιείτε εσείς. Είναι όμως, είναι υπονόμευση της Ελλάδος σε βαθμό προδοσίας, όπως είπατε, το δέχομαι. Το δέχομαι ότι είναι έτσι. Δεν μπορώ να συλλάβω ποια θα είναι αυτή η δύναμη η οποία θα μπορέσει να επιβάλλει την τάξη και να τιμωρήσει πολύ σκληρά, μα πολύ σκληρά, αν αποδειχθεί ότι υπάρχει πρόθεση, αυτούς τους συμπατριώτες μας. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να βρω λύση. Κάποιος άλλος που θα έρθει σε λίγες μέρες, μεγάλο όνομα, εδώ βλέπω ότι λέει έχει κάτι να πει επίγον. Κάτι άλλα πράγματα. Μεγάλη γαλακτοβιομηχανία φέρνει από το εξωτερικό γάλα σε παγοκολόνες, τα οποία φτιάχνονται γιαούρτια και άλλα προϊόντα γάλακτος. Πολλές φορές αυτές οι παγοκολόνες γάλακτος ξυνίζουν και τότε αναγκάζονται να τις αποξυνήσουν αυτές τις ποσότητες και μετά τις διανέμουν στην ελληνική αγορά σαν φρέσκα προϊόντα. Καταθέτω και εγώ σαν Έλληνας πατριώτης προς το High TV και τους ακροατές του, γιατί το θεωρώ υποχρέωσή μου και γιατί είμαι Έλληνας. Μη ρωτήσετε το όνομά μου, αλλά σας δίνω το στίγμα μου. Είμαι οδηγός τέτοιου φορτηγού. Ζήτω η Ελλάδα. Να διευκρινίσω. Έχει απόλυτο δίκιο. Το παγώνουν για να μην χαλάσει. Θα διαβάσω. Τι να δει, το διαβάσω. Θέλω να το ξαναδιαβάσω πάλι. Να το διαβάσετε. Μεγάλη γαλακτοβιομηχανία φέρνει από το εξωτερικό, λέει εδώ το όνομα της βιομηχανίας και παρακαλεί να μην το, να μην το πω. Μάλιστα. Λέει πια βιομηχανία, δεν το λέω. Θα διευκρινίσω, μην το πείτε, προσέξτε. Δεν το λέω. Η βιομηχανία καλά κάνει. Δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά, γιατί αν δεν φέρει γάλα θα κλείσει. Φέρνει από το εξωτερικό γάλα σε παγοκολόνες, τα οποία φτιάχνονται γιαούρτια και άλλα προϊόντα γάλακτος. Πολλές φορές αυτές οι παγοκολόνες ξυνίζουν, τότε αναγκάζονται να τις αποξυνήσουν αυτές τις ποσότητες και μετά τις διανέμουν στην ελληνική αγορά σαν φρέσκα προϊόντα. Και λέει παρακάτω ότι είμαι Έλληνας, καταθέτω
και είμαι οδηγός ενός φορτηγού. Καταρχήν, και εγώ άλλα θέλω τέτοια. Να τον συγχαρώ τον κύριο αυτόν, πρώτον. Μπράβο, δεύτερον, θέλω όμως να του διευκρινίσω δύο πράγματα, κύριε Χούντα. Πρέπει να είμαστε πολύ αντικειμενικοί. Πρώτον, εάν οι βιομηχανίες δεν κάνουν εισαγωγές, θα κλείσουν. Διότι το ελληνικό γάλα ακριβώς αυτό είναι το έγκλημα τώρα. Το έγκλημα και η προδοσία, και εσείς σας λέτε ότι δεν είναι, είναι άρχη προδοσία. Αυτές είναι οι προδοσίες της χώρας. Και όχι τα άλλα τα παραμύθια τα οποία βγάζουν οι εφημερίδες στη φορά κτλ. Λοιπόν, είναι ότι αν δεν φέρουν γάλα απ' έξω, θα κλείσουν. Διότι το ελληνικό γάλα δεν φτάνει. Αν κλείσουν, θα δημιουργηθεί τεράστιο θέμα. Οι μεγάλες γαλατοβιομηχανίες έχουν τζίρους δεκάδων δισεκατομμυρίων και απασχολούν χιλιάδες ανθρώπους. Όχι άμεσα, αλλά έμεσα πρωτίστως. Διότι όλες αυτές οι μεγάλες γαλατοβιομηχανίες διατηρούν ακόμη αυτούς τους ελάχιστους κτηνοτρόφους εν ζωή. Εάν θεωρητικώς αύριο το πρωί πούμε ότι οι μεγάλες γαλατοβιομηχανίες της χώρας σταματήσουν τη λειτουργία τους, τότε αυτομάτως στην Ελλάδα θα δημιουργηθεί χάος. Όπως το ακούτε. Χάος. Διότι οι γεωργοί δεν θα μπορούν να πουλήσουν τα γεωργικά τους προϊόντα. Καλαμπόκια, τριφύλια και δεν συμμαζεύεται. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Εάν εμείς αρχίσουμε και παράγουμε γάλα τώρα με απογελάδες. Ναι. Έτσι. Συνέχεια γάλα. Χιλιάδες τόνους γάλα. Ναι, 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 ναι. Και το διανέμουν στους... Θα μας τιμωρήσει εκείνη η αγορά. Πού είχε, πού το μάθει. Δεν ξέρω ότι έρχονται οι κύριοι ελεγκτές της κοινής αγοράς και ελέγχουν τις ποσότητες. Και πού ξέρουν αυτοί πού θα είναι. Πάνε τα... στις βιομηχανίες και τα ελέγχουν. Πού πάνε. Πάνε στις βιομηχανίες και ελέγχουν τις ποσότητες. Ξεκάθαρα. Η κοινή αγορά ελέγχει τις μεγάλες γαλατοβιομηχανίες πόσο γάλα πήρανε. Δεν μπορεί να το κρύψουν οι βιομηχανίες το γάλα που πήρανε. Όχι, βέβαια. Δεν κρύβονται. Σαν να μην μπορεί να κρύψει τις ποσότητες. Οι τζίροι και τα τιμολόγια είναι ξεκαθαρισμένα. Κύριε Κούντα, κάθε μεγάλη γαλατοβιομηχανία έχει ανά την επικράτεια σταθμούς συλλογής γάλακτος. Ο παραγωγός γεμίζει τον κιούμι του, τον κιούμι του πάει έξω στο δρόμο, πρωί ή βράδυ, περνάει ένα μικρό φορτηγάκι της περιοχής, είναι ο συλλέκτης του γάλακτος, το πηγαίνει τον κιούμι, τα κιούμια μάλλον που μαζεύει από τον κάθε παραγωγό, κάθε παραγωγός έχει έναν αριθμό επάνω ή κάτι, το πάει σε ένα σταθμό που λέμε. Ο σταθμός αυτός έχει μεγάλες δεξαμενές ανοξείδωτες με ψυγεία υποψήξη και ανάδευση. Το γάλα πέφτει εκεί μέσα και εν συνεχεία έρχεται το φορτηγό, το βιτίο, αυτά που βλέπετε, τα θερία, τα βιτία, τα επικαθήμενα, τα τριαξονικά, με ανοξείδωτο δοχείο και αυτό και υποψήξη και ανάδευση κτλ. Και το παίρνει το γάλα από το σταθμό, όπως τον λέμε, και το πηγαίνει στη βιομηχανία προς περαιτέρω επεξεργασία. Εάν λοιπόν τώρα θεωρητικώς, αυτό θέλω να τονίσω και σας παρακαλώ άστε με, γιατί πρέπει να γίνει κατανοητό αυτό. Εάν θεωρητικώς πούμε ότι αύριο το πρωί οι μεγάλες γαλατοβιομηχανίες στην Ελλάδα σταματούν τη λειτουργία τους για τον α ή β λόγο, έτσι. Σε διάστημα ενός μηνός, έτσι, θα έχουν χρεοκοπήσει οι κτηνοτρόφοι. Διότι πού θα πάει το γάλα. Μόλις οι κτηνοτρόφοι χρεοκοπήσουν, οι γεωργοί, οι οποίοι έχουν την γεωργοκτηνοτροφική παραγωγή, δεν θα μπορέσουν να πουλήσουν τα γεωργικά τους προϊόντα. Καλαμπόκια, κρυθάρια, τριφύλια. Ένα μέρος της βιομηχανίας, παραδείγματος χάρη τα οικοκυστήρια, μετά τα ελαιουργία, με συγχωρείτε, δεν θα μπορέσουν να πουλήσουν την μπαμπακόπιτα, η οποία είναι το μισό, όταν λέμε ένα εκατομμύριο τόνους σύσπορο μπαμπάκι, μιλάμε για 500.000 τόνους βαβακόσπορο. Το 10% είναι το λάδι και 450.000 τόνοι είναι η μπαμπακόπιτα, η οποία πάει βασικώς στους οπαναρέους και στους αγελαδάριδες. Αν λοιπόν οι ελαιουργίες της χώρας που επεξεργάζονται το μπαμπάκι χάσουν την πόλη της μπαμπακόπιτας, κλείσανε αυτομάτως. Κλείσανε αυτομάτως, κλείσαν τα κιουπέγγια. Εν συνεχεία θα κλείσουν οι μήλοι της Ελλάδος, διότι δεν είναι η θέση, αν δεν πουλήσουν τα πίτωρα και τις βίτες, έτσι, κλείνουν και αυτοί αυτομάτως. Και τότε, εάν τα βάλουμε αλυσιδωτά αυτά, θα δείτε ότι οι ελληνικοί, αφού κλείσουν οι μήλοι, θα κλείσουν οι φούρνοι. Και αφού κλείσουν οι φούρνοι και δεν υπάρχει ψωμί στην αγορά, τι γίνεται. Δηλαδή, η γάτα. Η γάτα στο δωμάτιο. Ακριβώς, η γάτα στο δωμάτιο. Έχουμε δηλαδή ένα τόσο κρίσιμο σημείο αυτή τη στιγμή. Τώρα, κάτι το οποίο πρέπει να πούμε στους τηλεθεατάς όμως για να το ξέρουν, γιατί εκεί είναι η μεγάλη
δύναμη ακόμα της Ελλάδος, ότι η Ελλάδα παράγει πέραν των 650-700.000 τόνων αγελαδινό γάλα το οποίο παράγει, παράγει και 1.200.000 τόνους εγωπρόβειο γάλα, το οποίο δεν είναι στην ποσόστοση. Κρούω τον κόδωνα του κινδύνου ότι αν εκείνοι οι ευρωβολευτές μας ανεχθούν ποσόστοση και στο εγωπρόβειο γάλα, τότε εγώ δεν ξέρω, εγώ θα πάρω την καραμπίνα. Εάν γίνει αυτό το εθνικό έγκλημα, διότι να λάβετε υπόψη σας ότι η Ελλάς είναι η μεγάλη χώρα στο εγωπρόβειο ζωικό κεφάλαιο σε όλη την κοινή αγορά. Τα 56 εκατομμύρια των Γάλλων έχουν 4 εκατομμύρια κατσίκες και τα 10 εκατομμύρια των Ελλήνων έχουν 5,5 εκατομμύρια κατσίκες. Τα νούμερα είναι συντριπτικά υπέρ της Ελλάδος, από ένα ζωικού κεφαλαίου. Αυτό είναι το τελευταίο αποκούμπι της ελληνικής οικονομίας. Διότι αυτά τα κακόμενα τα ζώα ουσιαστικά βόσκουνε ανά την Ελλάδα, τίποτα δεν κοστίζουν σε κανέναν και μας δίνουν ένα πάρα πολύ μεγάλο μέρος, ένα πολύ μεγάλο μέρος του εθνικού εισοδήματος, τους οποίους τους έχουμε ξεχάσει. Όταν ο Έλληνας ακούει Τζοπάνης, έλα μου ο Τζοπάνης λέει, και δεν έχει καταλάβει ο Έλληνας ο αστός ότι ο Τζοπάνης είναι που τον κρατάει εν ζωή. Για μένα έπρεπε στο σπίτι μας ο καθένας να έχουμε μια φωτογραφία ενός Τζοπάνη και κάθε μέρα να κάνουμε το σταυρό μας ότι αυτός ο Τζοπάνης υπάρχει και κρατάει τη χώρα εν ζωή. Ο Γεροκολοκοτρώνης ξεκάθαρα στα απομνημονεύματά του γράφει, κύριε Χούντα μου, ότι αν δεν ήταν η Τσοπαναρέη, η Επανάσταση δεν στεκότανε. Λέει ο Κολοκοτρώνης ότι αυτοί οι οποίοι στήριξαν την Επανάσταση ήταν οι Τσοπαναρέοι. Η πολιορκία της Τριπολιτσάς κόστησε 70.000 κατσίκια. Δωρεάν βέβαια. Πήγαν οι Τσοπαναρέοι, πάρε. Σφάζαν οι κλέφτες, ψήναν το αρνάκι και ζούσαν. Πέραν το τομάρι και το κάνανε για τσαρούχια και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Και ντυνόντουσαν το χειμώνα. Το κατσίκι και το πρόβατο έχει συντηρήσει τον Έλληνα επί εκατονταετηρίδες. Η γιαγιά έγνεθε το βράδυ μπροστά στο τζάκι και την άλλη μέρα έπλεκε και ούτω καθεξής. Και το ζωό αυτό έτρωγε πουρνάρια και σκήνια και αργελιές και κούμαρα. Τσάμπα. Το συμπέρασμα λοιπόν είναι ότι πρέπει ξεκάθαρα εμείς να πούμε στον ελληνικό λαό, αλλά οι κύριοι αυτοί να πούν, άκουσε κύριε κοινή αγορά, μέχρι εδώ και μη παρέκει. Μην τολμήσεις να μιλήσεις για ποσόστοση στο εγωπρόβειο γάλα, έτσι. Θα γίνει στην Ελλάδα επανάσταση. Θα έρχονται οι Ολλανδοί και θα τους καθαρίζουμε στα σύνορα. Φτάνω μέχρι αυτού του σημείου. Διότι τότε η Ελλάδα καθάρισε. Το κύκλωμα αυτό, το οικονομικό, το βιομηχανικό, το κοινωνικό αν θέλετε, πρόβλημα το οποίο θα δημιουργηθεί εάν διαλύσουμε και το τελευταίο απομεινάρι της ελληνικής κτηνοτροφίας, θα είναι τόσο μεγάλο που θα διαλύσει η χώρα εις τα εξών συνετέθετε, αλλά πρωτίστως δεν θα είναι και ανατρέψιμο. Δεν θα... Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Πέστε μου, εάν τυχόν βρεθούν Έλληνες, έτσι, επιχειρηματίες, ας το πούμε, οι οποίοι έχουν μονάδες των 100 αγελάδων ή μία. Ναι. Αυτοί αντέχουν να κάνουν παστεριωμένο γάλα ανά 100 αγελάδες, μια μικρή βιοτεχνία. Δύσκολο, όχι. Δύσκολο. Όχι. Πρέπει να έχει δηλαδή περισσότερη. Τι θα πρότεινα εγώ και το προτείνω στον κύριο Υπουργό Γεωργίας και σε αυτούς τους αγίους ανθρώπους που κυβερνούν τον τόπο. Δεν πιστεύω να θυμώνετε. Όχι, δεν θυμώνω. Ωραία. Επειδή ακόμα η κατσίκα, όπως είπα και το πρόβατο, δεν έχει ποσόστοση και υπάρχουν οι βελτιωμένες ράτσες, υπάρχει η γερμανική κατσίκα, η Weiss Edelziege, η οποία παράγει από ένα και πάνω τόνους γάλα το χρόνο. Αν υπολογίσουμε, κύριε Χούντα, ότι μια κατσίκα ζυγίζει, άντε αν θέλετε, 50 κιλά, που δεν ζυγίζει 50 κιλά, μια αγελά ζυγίζει 400. Έχουμε δηλαδή 8 κατσίκες στην αγελάδα, σεζόν βάρος. Με έναν τόνο κατελάχιστον έχουμε 8 τόνους θα μας δώσουν οι 8 κατσίκες, ενώ η αγελάδα δεν θα μας δώσει παραπάνω από 4,5-5 τόνους. Έχουμε πάνω από 50%, η κατσίκα τόσο δίνει, 50% παραπάνω γάλα στο ζών της βάρος εν σχέση προς την αγελάδα. Το κρέας της κατσίκας, κατσικάκι δεν θέλει σύγκριση ότι είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει, πουλιέται με το κεφάλι, ενώ το μασχαλίσιο χωρίς το κεφάλι. Το δέρμα το κατσικίσιο είναι το σευρό, είναι το ακριβότερο δέρμα που υπάρχει, έχει πάνω από
χιλιάρικο το δέρμα και δεν είναι ποτέ κιλό, ενώ το μοσχαρίσιο δέρμα έχει 300 και τα λοιπά. Και έτσι, εάν αυτοί οι κύριοι θέλουν να σώσουν τον τόπο, αλλά πρωτίστως να δώσουν μια ραμπατσίνα στην κοινή αγορά, δεν ξέρω τι θα κάνουν, δεν με ενδιαφέρει, αυτό το βρουν αυτοί, εγώ έχω λύσεις, αλλά δεν είμαι κράτος. Κάποτε όμως οι Έλληνες θα γίνουν κράτος μέσα στην Ελλάδα, όχι οι ξένοι κράτος μέσα στην Ελλάδα. Θα πρέπει σιγά σιγά να βοηθήσουν αυτούς τους ήρωες που διατηρούν ακόμη αυτή την υπόθεση. Και εντάξει κύριε, 625.000 τόνους αγελαδινό γάλα δεν μας δίνεται άλλο, να βοηθήσουν αυτούς τους ανθρώπους να κάνουν και κατσίκες μαζί με τις αγελάδες. Εσταυλισμένες, ελεύθερο εσταυλισμό, οπότε τότε η κοινή αγορά θα κάτσει στο αγγούρι. Διότι τότε θα σταματήσει να εισάγεται γάλα από την Ιταλία, θα σταματήσουν τα αγροκτήματα, ρόζα κτλ. Κτλ. Αφού βεβαίως όλο αυτό μαζί με τα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα και με τα πανεπιστήμια και με τις βιομηχανίες γίνει μια εμπεριστατωμένη επιστημονική αντιμετώπιση της δημιουργίας των καταλλήλων σε ποσότητες ζωοτροφών και σε τέτοια τιμή ώστε αυτό το γάλα να είναι ανταγωνιστικό. Θυμάστε που σας είπα ότι πήγα στη Ζάκυνθο για την υπόθεση της ενσυρώσεως του φύλου. Τώρα δεν ξέρω αν το ακούσαν από μένα, είναι άνευ σημασίας. Έμαθα όμως κάτι εκεί πέρα και πήρα και βρήκα ότι πέρσι η Ανωτάτη Γεωπονική Σχολή, όπως το έκανα και εγώ πρόπερσι στη Ζάκυνθο, έκανα ακριβώς το ίδιο πείραμα. Τώρα σύμπτωση ήταν, το ακούσαν, είναι άνευ σημασίας. Επήραν 24 πρόβατα, το χωρίσανε σε δύο ομάδες, 12 και 12, και βάλανε την ίδια διατροφή σε συμπυκνωμένη τροφή, το φύραμα που λέγανε, και τα μεν 12 πρόβατα σαν χονδροειδή και πρωτεϊνούχο φυτική τροφή τρώγαν το τριφύλι, τη μυδική τη λεγόμενη, που είναι πολύ ακριβό προϊόν, από 55 έως 70 κιλό ανάλογα την εποχή, και το άλλα 12 πάλι με την ίδια τροφή ακριβώς, αλλά αντί για τη μυδική το τριφύλι ενσυρωμένο φύλλο ελιάς. Και το αποτέλεσμα ήταν λίγο καλύτερο από το ενσυρωμένο φύλλο ελιάς παρά με το τριφύλι. Αν υπολογίσετε τώρα ότι η Ελλάδα έχει 2.000 ελαιοτριβία, 2.000, και απ' έξω από κάθε ελαιοτριβείο γίνονται 2-3 λόφοι από φύλλα ελιάς, οι οποίοι σαπίζουν και πετιώνται δεξιά και αριστερά, όλο αυτό μπορεί να μετατραπεί σε μια πάμφθινη ζωοτροφή, ειδικά για πρόβατα και κατσίκια. Το λέω αυτό σαν παράδειγμα ότι η Ελλάς έχει τις δυνατότητες να παράξει εκείνες τις ποσότητες των ζωοτροφών, να δημιουργήσει τους ορεινούς και πλαγιόλοφους και τα λοιπά που έχουμε σε βοσκότοπους και να δημιουργήσει αυτό τον αριθμό των εγωπροβάτων, τα οποία θα μας υποκαταστήσουν το γάλα αυτό το οποίο μας λείπει από τις αγελάδες και θα μας δώσουν και το κρέας και θα κινηθεί το γρανάζι για να σωθεί ο τόπος. Διότι αν θέλετε να δώσω τον αριθμό, γιατί είναι τόσο σοβαρό αυτό, η Ελλάδα είναι πρώτη χώρα στον κόσμο σε παραγωγή και κατανάλωση τυριού της άλλης πέμπτης. Θα δώσω όμως ένα χοντρικό στοιχείο για να πάμε σε αυτή τη τεράστια υπόθεση που λέγεται τυρί. Ο οποίος ο άλλος λέει, βάλε μου μια φέτα, ένα κιλό τυρί, λίγο καστέρι κτλ. Και φεύγει και δεν έχει σλάβει τι είναι αυτό το πράγμα, γιατί ποτέ δεν το είπε και κανένα τέτοιο πολίτης. Τρώμε 22 κιλά τυρί κατά κεφαλήν. Οι Γάλλοι 15, είναι το μισό από εμάς. Είμαστε πρώτη χώρα σε παραγωγή και κατανάλωση τυριού στον κόσμο. Τα 22 κιλά με 10 εκατομμύρια Έλληνες είναι 220 εκατομμύρια κιλά, και 220 εκατομμύρια κιλά με πάνω από 1.500 δραχμές μας κάνει περίπου 350 δις κύκλο εργασιών, τζίρο το τυρί, 350 δις. Τα 150.000 αυτοκίνητα που μπαίνανε στη χώρα με 1 εκατομμύριο σε τιμές τσιφ, δηλαδή στα σύνολα, γιατί αυτή στην πραγματική αξία των γιου, τα καπέλα τα δικά μας, μας κάνει 150 δις. 150 δις ο ετήσιος τζίρος των καινουργών αυτοκινήτων και 350 δις ο τζίρος του τυριού. Από αυτά όμως, κύριε Χούντα, τα 220 κιλά κατά κεφαλήν, περίπου τα, υπάρχουν ακριβείς, αλλά περίπου ξεπάσουν τα 50, 60, 70 κιλά, δηλαδή μιλάμε για 60-70 χιλιάδες τόνους, τους εισάγουμε. Εάν αυτούς τους τόνους, δηλαδή τους 60 πέστε μέσον όρο, 60.000 τόνους με 10 σε αγελαδινό, μας κάνει 600.000 τόνους γάλα.
Να το. Το που λέγαμε πριν. Μόνο για το τυρί. Αν υπολογίζει τώρα το γάλα που μας λείπει και τα λοιπά προϊόντα και τα λοιπά, τα λοιπά, γίνει ένα πράγμα το οποίο είναι κολοσιαίο. Και τότε θα δείτε, θα εξαφανιστούν αυτομάτως οι ανεργίες, θα εξαφανιστούν τα οικονομικά της, τα προβλήματα της χώρας. Δεν θα θέλουμε όλο αυτό το συνάλλαγμα. 3 δις δολάρια για κρέας, γάλα, τυρί. 3 δις δολάρια. Εάν πείτε αύριο το πρωί στο διοικητή της Τραπέζης Ελλάδας ότι θα έχει ως εκδημαγίας 3 δισεκατομμύρια δολάρια περίσσευμα στο ταμείο του, τι θα γίνει η δραχμή. Τελειώσαμε. Αυτό λοιπόν είναι ένα πράγμα το οποίο θα έπρεπε να αναλύσουμε. Την επόμενη φορά. Ναι. Αυτό το οποίο εσείς εν πάση περιπτώσει προτείνετε είναι όλα αυτά βέβαια τα οποία ακούν οι τηλεθεατές, οι περισσότεροι συμπατριώτες μας οι οποίοι ασχολούνται αφιψηλού με θέματα άλλα, κομπιούτερς και δεν ξέρω τι άλλο, τα οποία βεβαίως έχουν την αξία τους. Εσείς ξαναγυρίζετε στη βάση της οικονομίας και λέτε ότι όλα αυτά είναι καλά, αλλά η βάση της οικονομίας ξεκινάει από εκεί που εσείς αναφέρατε τώρα, από το γάλα, από το τυρί, από το κρέας. Από την γεωργοκτηνοτροφία. Θέλω λοιπόν να πω το εξής. Επειδή Πασών των επιστημών, Μήτρη Γεωργία Εστί. Εγώ δεν είμαι οικονομολόγος, δεν είμαι πολιτικός. Είμαι δημοσιογράφος και ψάχνω αν μπορώ να καταφέρω μερικά πράγματα να τα καταλάβω και να τα εξηγήσω στους φίλους που είναι είτε αναγνώστες, είτε τηλεθεατές, είτε ακροατές. Αυτή είναι η δουλειά μου και αυτό που προσπαθώ να κάνω. Εξηγούμε λοιπόν. Επειδή δεν γνωρίζω τα πολιτικο-οικονομικά μεγέθη. Πού να τα ξέρω άλλωστε. Προσπαθώ να τα μαθαίνω και μέχρι να πεθάνω πλέον, θα τα μαθαίνω. Λέω λοιπόν, εσείς φέρνετε τούμπα όλη αυτή την οικονομική πολιτική και λέτε ότι εδράζεται η ευημερία του τόπου σε αυτά τα απλά πράγματα που είναι και οι πρώτες, αν θέλετε, δυνάμεις διατροφής του πληθυσμού. Σαφώς. Έτσι, αυτό λέτε. Και βεβαίως δεν διαφωνείτε με την πληροφορική σαν επιστήμη εκεί πέρα, δεν διαφωνείτε με όλες αυτές τις άλλες εξελίξεις. Είναι μικρά μεγέθη όμως. Λέτε όμως ότι αυτά είναι ελάχιστα μεγέθη σε σχέση με αυτά που πρέπει να γνωρίζουμε. Και επειδή στις πόλεις της μεγάλης έχει συγκεντρωθεί ο πληθυσμός ο οποίος ασχολείται με αυτά και όλη η ελληνική ύπαιθρος είναι εγκαταλελειμμένη όπως χαρακτηριστικά είπατε, εξηγήσαμε απόψε ότι η πρόταση, γιατί ο κόσμος λέει, λέτε, κατηγορείτε κύριε Σοφιανόπουλε, λέτε, προδοσίες, μειοδοσίες, τα λοιπά. Η πρότασή σας είναι, την οποία εμείς θα βάλουμε στο τραπέζι με τους αρμόδιους του Υπουργείου Γεωργίας και του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας, λίγαν προσεχώς. Ήδη είχαμε έναν εκπρόσωπο από το Υπουργείο αυτό, ο οποίος τίναξε στον αέρα την σύμβαση της Χόχτιφ, την Κυριακή 10.30 μπορείτε να το ακούσετε. Λέτε ότι αφού σε αυτό το γάλα, το γηδίσιο όπως λέμε, δεν έχει επιβληθεί ποσόστοση, μπορεί το Υπουργείο Γεωργίας με το Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας να δράσουν παίρνοντας μια καλή ποιότητα, πώς την πούμε, καλή μάρκα, καλή ράτσα, εγώς, γίδας όπως λέμε, να την κάνουν εσταυλισμένη, όπως δηλαδή τα γελάδια είναι εσταυλισμένα, έτσι και αυτή να είναι εσταυλισμένη. Ναι, δεν γίνεται διαφορετικά. Είπατε ότι 8 τέτοια ζώα, ράτσας, παράγουν όσο μία αγελάδα. Όχι, 50% πάνω. Δηλαδή, 8 είναι στο βάρος της αγελάδος. Συγγνώμη. Είπατε ότι 8 ζώα που είναι στο βάρος της αγελάδος παράγουν 50 φορές παραπάνω από την αγελάδα. 50%. 50%. Ναι. Πολύ σημαντικό νούμερο αυτό. Δηλαδή συμφέρει να καλλιεργήσουν, όχι να καλλιεργήσουν, να θρέψουν τέτοια ζώα. Γιατί το λέω τώρα αυτό, κύριε Χούντα. Είναι ελεύθερη παραγωγή γάλακτος, αυτού του γάλακτος. Ναι, του εγώ πρόβλημα, δεν έχει ποσόστοση. Δεν το έχει μπλοκάρει η κοινή αγορά και στέλνετε δύο μηνύματα. Το συμπέρασμα το δικό μου, να κάνω τη δουλειά μου. Λέτε στους βουλευτές, στους ευρωβουλευτές, μην τολμήσετε και δεχθείτε εσείς οι ευρωβουλευτές ποσόστοση στο γηδίσιο γάλα. Στο εγωπρόβιο. Διότι εγώ, Σοφιανόπουλος, θα σας περιμένω να ξαπλώσω 10 με την καραμπίνα και μετά να με εκτελέσετε. Α, ναι, αυτό βέβαια. Αυτό λέτε εσείς. Αυτό βέβαια. Ένα αυτό. Τελείωσε η χώρα. Και το δεύτερο που λέτε είναι, στη Υπουργείο Υγείας φτιάξτε τέτοιες εσταυλισμένες γίδες, ώστε να παράγουμε το γάλα που μας χρειάζεται, αντίστοιχα το κρέας που μας λείπει, που είναι θαυμάσιο το γίδινο. Το γάλα το γίδινο είναι επίσης πάρα πολύ καλής ποιότητας. Αυτό παστεριώνεται. Παστεριώνεται το γάλα το γηδίσιο. Βεβαίως. Κανονικά. Έχουμε το δέρμα που είναι το σευρό, το ακριβότερο δέρμα.
Άρα λοιπόν η εθνική οικονομία αρχίζει και ανεβαίνει. Έχουμε το ανάλογο τυρί, έχουμε. Να διευκρινίσω κάτι. Πλην διαλύσουν οι αγελαδοτρόφοι, διότι η εσταυλισμένη κατσίκα δεν διαφέρει από την εσταυλισμένη αγελάδα, πριν διαλύσει και αυτή η, αν θέλετε, η ομάς ανθρώπων, η κοινωνική ομάδα ανθρώπων των κτηνοτρόφων του στάβλου, έτσι, άλλο ο στάβλος, άλλο ο κτηνοτρόφος μέσα στο στάβλο και άλλο ο κτηνοτρόφος που βόσκει το κοπάδι στο βουνό, έτσι, άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Λοιπόν, πριν διαλύσουμε αυτό τον άνθρωπο, πρέπει να τον ξαναφτιάξουμε, να τον βοηθήσει το ελληνικό κράτος και να αφήσουν τις άλλες τις αρλούμπες, να του πούνε: κύριε, δεν επιτρέπεται να πουλάς το αγελαδινό γάλα σου, αλλά εγώ σαν Ελλάδα θα σε βοηθήσω, φτιάξε τώρα και 20 κατσίκες, έτσι, φτιάξε και 20 κατσίκες και φτιάξετε αυτό το γάλα κατσικίσιο. Αυτό δεν έχει ποσόστοση. Απάνω του λοιπόν. Απάνω, κατευθείαν, δηλαδή αύριο το πρωί. Αν θέλει αυτός ο κύριος να λέγεται Υπουργός Γεωργίας, πρέπει να αρχίσουν μεθαύριο να έρχονται οι Ιταλίκες από Γερμανία και οι σταθμοί, οι κτηνοτροφικοί, οι κρατικοί, όπως είναι πάνω, ξέρω εγώ, στα Γιάννητσά και τα λοιπά, να αρχίσουν να φέρουν επιβίτορας και θηλυκά και να αρχίσουν να εμπλουτίζουν την ελληνική ύπαιθρο με τέτοια ζώα, διότι εάν ήταν σε αγελάδες θα σας έλεγα ξεχάστε το κύριο Χούντα, διότι η αγελάδα γεννάει μια φορά στους 9 μήνες ένα, ενώ η κατσίκα γεννάει ανά 5 μήνες, δηλαδή στα 2 χρόνια η κατσίκα έχει γεννήσει 3 φορές, ενώ η αγελάδα 2, και η κατσίκα σε αυτές τις 3 φορές γεννάει από 2 μέσον όρο, 2-3-6 στα 2 χρόνια, δηλαδή δια του 2 στο χρόνο 3, ενώ η αγελάδα 1. Το ζωικό κεφάλαιο λοιπόν της κατσίκας, της εσταυλισμένης γη, δεν μπορούμε να το κάνουμε μόνοι μας, μέσα σε μερικά χρόνια μπορεί να κάνουμε εκατοντάδες χιλιάδες ζώα, αν φέρουμε, ξέρω εγώ, χίλια που λέει ο λόγος, ενώ με τις αγελάδες θα θέλει γενναίες ολόκληρες. Και αυτό θα είναι η λύση του προβλήματος άμεσα, πριν καταστραφούν οι άνθρωποι αυτοί, οι οποίοι αν καταστραφούν και πάνε για την Αυστραλία ή έρθουν τα παιδιά τους στην Αθήνα να γίνουν περιπτεράδειρος και δημόσιοι υπάλληλοι ή πάνε στη Γερμανία και στον Καναδά και εκλείψει και αυτή η ομάς ανθρώπων, αυτούς δεν τους ξαναφιάνεις. Δεν ξαναγίνεται, είναι παράδοση σε αυτή η υπόθεση. Δεν ξαναγυρίζουν πίσω. Δεν ξαναγυρίζουν πίσω. Μετά λέει από όλες αυτές τις καταγγελίες που ακούστηκαν απόψε, πολλοί τηλεθεατές ζητούν να επέμβει ο εισαγγελέας για τις αλλοιωμένες, για τις ημερομηνίες λήξεως και για τις εισαγωγές ξυνισμένου ποσοστού του γάλατος. Στο Τελωνείο δηλαδή, για τους Ολλανδούς. Οι Ολλανδοί είναι αχτύπητοι. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε εμείς εναντίον των Ολλανδών τώρα είναι να μην αγοράζουμε Ολλανδικά προϊόντα. Και να κατεβάσουμε ένα κατάλογο με Ολλανδικά προϊόντα. Βέβαια, θα έπρεπε το ξυνισμένο γάλα, υπάρχει το ξινόγαλο. Δεν είναι κακό πράγμα. Δηλαδή και αυτό είναι επιστημονικός. Υπάρχει το ξινόγαλο το οποίο πίνει και πάρα πολύ καλό και υπάρχει και στην αγορά. Ένα είναι βέβαιο πάντως, κύριε Χούντα, ότι αυτό δεν μπορεί να λέγεται χώρα. Και αυτό δεν μπορεί να λέγεται κράτος το οποίο υπερασπίζεται τα συμφέροντα του ελληνικού λαού και της Ελλάδος. Των Ολλανδών. Της κοινής αγοράς γενικών. Το ελληνικό κράτος δουλεύει για την κοινή αγορά. Για τους Ολλανδούς. Όχι για τους Ολλανδούς, δεν καταλαβαίνω γιατί κολλήσετε τους Ολλανδούς. Δηλαδή οι Γάλλοι είναι καλύτεροι. Τους έχω αδυναμία. Α, τους έχετε αδυναμία. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε που είσαστε μαζί μας και απόψε. Δείτε την Κυριακή την εκπομπή στις 10.30. Ειδικά αυτή για το αεροδρόμιο, πώς το λένε αυτό το περίφημο αεροδρόμιο. Των Σπάτων. Των Σπάτων. Δείτε επίσης αύριο την εκπομπή με τον Δημήτρη Πετυχάκη. Συγκλονιστικές πληροφορίες από την ΑΠΟ Ανατολή. Ευχαριστούμε που είσαστε μαζί μας απόψε. Χαίρετε.